Άντε κυρία Μέρη, εσά περιμένω να αρχίσω. Σας καλωσορίζω, ευχαριστώ την Γενικού Συμβουλίου στην απόψινή εκδήλωση. Μετά από τις δραστηριότητες του περασμένου Γενάρη, υπήρξε ένα κενό το Φεβρουάριο. Ουσιαστικά η πολιτιστική χρονιά, ας το πούμε, αρχίζει από τώρα. Αρχίζει με την απόψινή εκδήλωση, η οποία, όπως μαρτυρά ο τίτλος, αλλά και οι ομιλητές, έχει μία πάρα πολύ, παρά το γεγονός ότι δεν είναι έκδοση του Συλλόγου, έχει μία πάρα πολύ στενή σχέση με τις δραστηριότητες και τους σκοπούς του Συλλόγου που έχει αναλάβει, που έχει σχεδιάσει μάλλον και εφαρμόζει την τελευταία δεκαετία. Όπως μαρτυρούν εκθέσεις μυστικές όσων σχεδίασαν τη δεκαετία του 60 τον αφελισμό του νησιού, ένας βασικός πυλώνας για την εξαφάνιση της ελληνικής ιστορίας του νησιού ήταν η αλλαγή των τοπονημίων πάνω στην Ήπειρο. Ξεκινώντας από το όνομα του ίδιου του νησιού, που από Ήμρος, μεταφέροντας την ελληνική του δηλαδή ονομασία στους αιώνες, ξαφνικά με ένα μαγικό ραβδί που ήταν ένα διάταγμα νόμου, έγινε γεωξίαντα, και μάλιστα τώρα τελευταία επικρατεί μια ανεπιβεβαίωτη ακόμη φήμη ότι ήταν ο γιος ενός στρατηγού, λεγόταν Γεωξέ, οπότε ψάχνοντας εκεί να βρούνε τι όνομα θα του δώσουν, βρήκανε πώς λέγανε το γιο του και το κάνανε Γεωξέ Αντά. Μέχρι τα ονόματα των χωριών, μέχρι βασικά ορόσημα της ιστορίας του γένους μας πάνω στο νησί, αλλάξαν όνομα. Πύργος για το σκηνούδι, σπηλιά για τα αγρίδια και ένα σωρό άλλα τοπονύμια. Αυτή η έκδοση που στηρίζεται βεβαίως, θα σας πούνε καλύτερα οι ομιλητές, στηρίζονται σε υλικό που είχε φτάσει, που είχε συγκεντρωθεί στην εταιρεία μελέτης Ήμβρου και Τενέδου, που εδρεύει στη Θεσσαλονίκη και στον οποίο ο Γιώργος Ξινός είναι ρακοκοκαλιά, θα έλεγα, όλα αυτά τα χρόνια. Έχει όμως και μέλη από εδώ, ο Κώστας ο Χριστοφορίδης είναι μέλος της εταιρείας μελέτης και είναι και διοικητικό συμβούλιο, νομίζω. Και η Βάσου Ξινού, βέβαια. Στο κομμάτι που ξεκίνησε από το 2005 ή το 2006, αν αναβατώμε, είχε συμμετοχή πάρα πολλών ανθρώπων από εδώ, από το Σύλλογο. Ο Κώστας ο Χριστοφορίδης, ενεργώντας και για το Σύλλογο και για την εταιρεία μελέτης, αλλά και για ένα ΜΚΟ που είχε αναλάβει το όλο έργο, έχει ψηφιοποιήσει αυτό που βλέπετε σήμερα τυπωμένο σε βιβλίο. Με τη βοήθεια πολλών συμπατριωτών μας, οι οποίοι μετέφεραν τη μνήμη, την αποτύπωσαν στην οθόνη ενός υπολογιστή, σε ένα χάρτη που ήταν πάνω στην οθόνη και στη συνέχεια μεταφέρθηκε στο χαρτί. Θα ήθελα να ευχαριστήσω, το κάνει και το βιβλίο αυτό, αλλά θα ήθελα και εγώ για τη χάρη της μνήμης αυτής που διατηρείται, να ευχαριστήσω όλους αυτούς τους ανώνυμους ανθρώπους ή επώνυμους, δεν ξέρω αν έχουν καταγραφεί μες στο βιβλίο, ναι, για όλη αυτή τη μεταφορά της μνήμης σε αυτό το συλλογικό, το έργο συλλογικής μνήμης που έγινε. Βεβαίως αυτό το έργο δεν μπόρεσε να προχωρήσει, δεν μπορεί ακόμη να προχωρήσει γιατί είναι μπλοκαρισμένο σε αυτές τις ιστορίες με τις ΜΚΟ που είχαν χρηματοδοτηθεί κατά καιρούς από το Υπουργείο Εξωτερικών, με αποτέλεσμα μαζί με τα ξερά να κάνουν και τα χλωρά. Είναι τώρα
κολλημένα πάνω από 5 χρόνια. Έχουν αλλάξει πάνω από 4 φορές η ηγεσία του Υπουργείου Εξωτερικών. Δεν μπορέσαμε να το κάνουμε. Εν πάση περιπτώσει, εξετάζουμε κάποιους τρόπους να απεμπλακούμε από αυτό. Θα το δούμε. Αλλά νομίζω ότι ήταν και καταλυτική η βοήθεια από το Ίδρυμα Νιάρχου που χρηματοδότησε την προσπάθεια αυτή και νομίζω ότι έρχεται σε μια πάρα πολύ κρίσιμη φάση για το εμβριακό. Όπως περισσότεροι γνωρίζετε, οι προσπάθειες της τελευταίας δεκαετίας για την ανάδειξη και την προβολή αφενός των αδικιών και των παραβιάσεων που τελούνται ακόμα και σήμερα σε βάρος των ιδρύων πάνω στην ενέπειρά τους, αλλά και η προσπάθεια παράλληλα της διεκδίκησης και της απόδοσης της θέσης που είχε χάσει ο ενδριακός ελληνισμός στο νησί του στην ιστορία του, στην κοινωνία, στην οικονομία του τόπου. Όλα αυτά τα πράγματα αρχίζουν πλέον και μετουσιώνται σε πράξη, κυρίως με δύο πράγματα που έχουν κοινό παρονομαστεί. Το ένα είναι η αδειοδότηση του σχολείου, του ελληνικού, το οποίο ξεκίνησε εδώ και 2 χρόνια και ελπίζουμε ότι φέτος θα ολοκληρωθεί με την ίδρυση και των άλλων 2 βαθμίδων, το οποίο παράλληλα σηματοδοτείται και από την πρώτη κίνηση αυτή που γίνεται από τις αρχές με την απόδοση του κτηρίου του παλιού δημοτικού των Ακριβίων, το οποίο είναι το πρώτο ακίνητο κοινοτικό πάνω στο νησί που επιστρέφεται στην κοινότητα με εθελούσια πράξη των αρχών. Αυτό λοιπόν το πράγμα, αν το συνδυάσουμε και με τις επανειλημμένες αναφορές του πλέον Πρωθυπουργού της Τουρκίας, του Αχμέντ Αβούτογλου, ο οποίος φτάνοντας εδώ στο Σύλλογο την πρώτη φορά το Δεκέμβριο του 2013 σαν Υπουργός Εξωτερικών άρχισε να μιλάει για Ήμρος και όχι για Ιωξέαντα. Και αυτό δεν το έκανε για εσωτερική κατανάλωση όπως αποδείχθηκε εκ των υστέρων, δηλαδή όλες του οι αναφορές σε δημόσιες παρεμβάσεις που έχει κάνει μέχρι τώρα γίνονται στο όνομα της Ήμρος και όχι της Γεωξέατα. Αυτή λοιπόν η σημειολογία που ανοίγει το δρόμο, αν θέλετε, έστω έμεσα και το μέλλον θα δείξει αν θα μπορέσουμε να το αξιοποιήσουμε όσο μπορούμε, ανοίγει λοιπόν την πόρτα να ξεκινήσει τουλάχιστον ένας διάλογος για το κατά πόσο, όπως σε άλλες περιοχές της Τουρκίας, αποκαθίστανται η ιστορική, η πολιτιστική, η κοινωνική δικαιοσύνη, ξεκινώντας από την ονοματοδοσία, μήπως μπορέσουμε και στην Ήμρο να κάνουμε το ίδιο, αρχίζοντας τουλάχιστον με το όνομα του νησιού. Τα υπόλοιπα νομίζω θα τα πούνε καλύτερα οι ομιλητές μας, ο Γιώργος Οξυνός, το ξέρουμε όλοι και του χρωστούμε ευγνωμοσύνη, γιατί πραγματικά είναι ένας φάρος όχι μόνο για τους συνδρίους, αλλά και γενικότερα ένας άνθρωπος του πνεύματος καταξιωμένος. Ο Κώστας ο Χριστοφορίδης, που έχει δουλέψει όσο κανείς πάνω σε αυτό το εγχείρημα, και ο Ξενοφόνος Τζαβάρας, ο οποίος έχει κάνει ένα εφάμιλο έργο στον τομέα της δικής του επιστήμης. Η διάσωση 10.000 βιβλημάτων της Ινδριακής Διαλέκτου έρχεται και συνδυάζεται ιδανικά με τη διάσωση κάποιων χιλιάδων τοπονημίων απάνω στο νησί που παρουσιάζει, που μπορεί κανείς να τα δει μέσα σε αυτό το έργο. Εγώ απλά πριν κατέβω και δώσω το λόγο στους υπόλοιπους, να θυμίσω ότι η φετινή χρονιά για το Σύλλογό μας είναι πολύ σημαντική για όλη αυτή την κουβέντα που γίνεται, τη φιλολογία και την παραφιλολογία σχετικά με το τι πρέπει να κάνει ο Σύλλογος αναφορικά με το σχολείο, αναφορικά με τα ανοίγματα που γίνονται από την τουρκική κοινωνία ή από την τουρκική πολιτική σκηνή, που είναι πια στο υψηλότερο επίπεδο. Ακούγονται πάρα πολλές φωνές που είναι υπέρ
του να πάρει κανείς αυτές τις ευκαιρίες, αλλά ακούγονται και άλλες που έχουν κάποιες αντιρρήσεις. Αυτό λοιπόν θα πρέπει να λυθεί δημόσια, θα πρέπει να λυθεί θεσμικά, θα πρέπει να γίνει όσο το δυνατόν πιο παραγωγικά ένας τέτοιος διάλογος. Με μουρμούρες, με ψιθυρητά, με φήμες, με διαδόσεις, δεν θα πάμε πολύ μακριά. Το Μάρτιο λοιπόν, 29 του μήνα, είναι η Γενική Συνέλευση. Είναι μια Γενική Συνέλευση πολύ σημαντική, γιατί θα αναδείξει ένα καινούριο Διοικητικό Συμβούλιο. Είναι μια συνέλευση σημαντική, γιατί έχει να κάνει και με την τροποποίηση, με την προσαρμογή του καταστατικού. Χρειάζεται αυτό για να μπορέσουμε και για οικονομικούς λόγους να μπορέσουμε να κρατηθούμε στο ίδιο επίπεδο που μένει ο Σύλλογος όλα αυτά τα χρόνια και να υπάρξει ένας δημόσιος διάλογος ή τουλάχιστον να ξεκινήσει ένας δημόσιος διάλογος για αυτά τα μεγάλα, τα μείζωνα θέματα που απασχολούν και πρέπει να απασχολούν όλους τους συμβρίους. Σας καλούμε λοιπόν όλους να λάβουν μέρος ενεργά στην Γενική Συνέλευση και καλούμε και όλους να σκεφτούν και να προτείνουν ονόματα. Ονόματα για το Διοικητικό Συμβούλιο, αλλά ονόματα και για ανθρώπους δηλαδή, που θα έρθουν να πλαισιώσουν τις δράσεις που γίνονται, οι οποίες είναι πάρα πολλές, είναι πολύ πετυχημένες, έχουν καταφέρει και έχουν βγάλει το Σύλλογο από το στενό, από τη στενή έννοια μιας ενός συνοικιακού ή προσφυγικού σωματείου. Ο Σύλλογος είναι σημείο αναφοράς αυτή τη στιγμή για ό,τι αφορά τις ελληνοτουρκικές σχέσεις μέσα στο λεκανοπέδιο της Αττικής τουλάχιστον, αλλά και πολύ πέρα από αυτό. Και δεν φτάνουμε. Είναι πάρα πολλά τα μέτωπα που έχουν ανοίξει. Και νομίζω ότι για όλους μας το να είναι ένας δυνατός σύλλογος και να μπορεί να κάνει πράγματα αντανακλά σε όλους μας. Και σε συνολικό επίπεδο συλλογικό, αλλά και σε ατομικό. Αύριο επίσης είναι άλλη μια βιβλιοπαρουσίαση, το πρωί στις 11 η ώρα, του συμπατριώτη μας, του Γιάννη Αλατζά. Είστε όλοι καλοδεχούμενοι. Θα παρουσιάσουν το βιβλίο εκτός των υπολείπων και η συμπατριώτησά μας η Τζέννη Χαλκιά, μεταξύ των παρουσιαστών. Και από τις 5 Ιουνίου μέχρι τις 14, ο Δήμος Νέας Μύρνης έχει παραχωρήσει στο Σύλλογο το Γαλαξία για να εκθέσει το έργο της η φωτογραφική ομάδα του Συλλόγου, Σπύρος Μελετζής, και έχουμε και κάποιες ιδέες ακόμη. Σκεφτόμαστε να προβληθούν κάποιες ταινίες ή κάποια ντοκιμαντέρ, καλώντας και ανθρώπους από την Κωνσταντινούπολη, να προβάλλουμε μέσα στην ευρύτερη γειτονιά μας κάποια πράγματα που έχουν να κάνουν και με το στίγμα του που βρίσκεται η Ήμβρος σήμερα, αλλά και των προοπτικών. Και βεβαίως είναι και οι πρωτομαγιάτικες εκδηλώσεις, όπου ο Σύλλογος και φέτος θα έχει περίπτερο, εκθέτοντας πάλι τη δράση του, τις εκδόσεις του και τους στόχους του. Μέχρι βεβαίως να μεταφερθούμε όλοι το καλοκαίρι στο νησί και να αρχίσουμε να βάλουμε στη τελική ευθεία το εγχείρημα του σχολείου, που όλοι ελπίζουμε ότι αυτή τη φορά δεν θα σκοντάψει πουθενά αλλού και θα μπορέσει απρόσκοπτα να ξεκινήσει στην πλήρη του λειτουργία. Σας ευχαριστούμε πολύ, ελπίζω να μην σας κούρασα πολύ και δίνω το λόγο στον Γιώργο τον Τζίνο. Κύριε Πρόεδρε, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ και για τα καλά σας λόγια για μένα. Ευχαριστούμε καταρχήν για τη συμπαράσταση της που δείξατε στην παρουσίαση του τοπονημικού χάρτη και ως πρόεδρος του Συλλόγου Εμβρίων, αλλά και όλα τα μέλη και το προσωπικό το οποίο συγκονήθηκε με αυτό. Κυρία Σταθοπούλου, εκπρόσωπε του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, κύριε Πρόεδρε της Καθημάς Ανατολής,
κύριε Τσιλένη, κύριε εκπρόσωπε της Εστίας Θεοδόρου Χάρκης, κύριε Στάθη Γενή, κύριε Γενική Γραμματεία της ΙΟΜΚΟ και πρώην Πρόεδρο του Συλλόγου Αθηνών, κύριε Πρόεδρε, πρώην Πρόεδρο του Συλλόγου Αθηνών, κύριε Χρυσόστομο Χωρίδη, Μάκη Μπουτάρα και Μιχάλη Σιναρέλη, κυρίες και κύριοι, θέλω να εκφράσω καταρχήν τη χαρά μου που βρίσκομαι πάλι πριν κλείσουν καλά δύο μήνες ανάμεσά σας, ανάμεσα σε φίλους με τους οποίους με συνδέουν προσπάθειες και στοχεύσεις, έστω και αν κάποτε ενδιαφέρον ως προς το περιεχόμενο και τις μεθόδους, στο βάθος όμως όλες διέπονται από την ίδια γενετική ουσία, τον ίδιο γονιδιακό κώδικα. Μια τέτοια προσπάθεια υπήρξε και ο τοπονημικός χάρτης της Σύνδρου, την έντυπη μορφή του οποίου, παρουσιάζουμε σήμερα. Η παρουσίαση σημερινή διαφέρει από τις συνήθεις παρουσιάσεις οι οποίες γίνονται. Προτιμήσαμε, αντί να καλέσουμε κάποιους να μας πούνε δυο καλό λόγια για αυτό που κάναμε, να το παρουσιάσουμε εμείς οι ίδιοι που τον δημιουργήσαμε, ούτως ώστε η παρουσίαση αυτή να είναι ουσιαστική και να είναι επωφελής για αυτόν που θα το πάρει στα χέρια. Έτσι, θα μιλήσω εγώ συντονιστής, ο κ. Χρυστοφορίδης, ο οποίος ασχολήθηκε με το θέμα του ηλεκτρονικού κομματιού του, χάρτη, και ο κ. Τζαβάρας, ο οποίος ασχολήθηκε με την γλωσσική επιμέλειά του. Πριν να αρχίσω ωστόσο την παρουσίαση, οφείλω να επαναλάβω τις ευχαριστίες της Εταιρείας Μελέτης Σύνδρου και Τενέδου προς τον Πατριάρχη, ο οποίος υπήρξε θερμός υποστηρικτής, ηθικός και υλικός αρρωγός του έργου, το οποίο προλόγησε με το μήνυμά του. Τις ευχαριστίες προς το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, που με τη δωρεά του εξασφάλισε την εκτύπωση του χάρτη. Πέρα από τις ειλικρινείς ευχαριστίες της εταιρείας, Μελέτης Σύνδρου και Τενέδου προς το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, οφείλω και το προσωπικό μου ευχαριστώ τόσο ως προς το Ίδρυμα συνολικά, όσο και προς τους συνεργάτες με τους οποίους βρισκόμουν σε διαρκή αγαστή συνεργασία και ιδιαίτερα με την κυρία Αρίστη Σταθακοπούλου, η οποία αυτή τη στιγμή εκπροσωπεί το Ίδρυμα, γιατί ο πρόεδρος του, κύριος Ανδρέας Δρακόπουλος, διαμένει μονίμως στην Νέα Υόρκη. Ο δε πρέσβης κύριος Βαστραβέλης έχει κάποιες υποχρεώσεις και δεν μπόρεσε να παραστεί. Ευχαριστίες οφείλονται επίσης στο Κέντρο για την Ανάπτυξη της Μεσογείου, που με τη συμπερίληψη του χάρτη στο πρόγραμμα Διάσωση και Προβολή και Αξιοποίηση της Ημιλιακής Παράδοσης και Ιστορίας υπήρξε ο καθοριστικός παράγοντας στην ψηφιοποίηση του. Καθώς επίσης στο Γεωγραφικό Τμήμα του Χαροκοπίου, Πανεπιστημίου, για την τεχνογνωσία που μας παρήχε, στο Πολιτιστικό και Αναπτυξιακό Κέντρο Θράκης και το Εθνικό Κέντρο Χαρτών και Χαρτογραφικής Κληρονομιάς για τη συνεργασία του στην αρχική φάση, στο Σύλλογο Ιμπρίων, όπως είπα προηγουμένως, που διέθεσε τον χώρο του σήμερα και, το προσωπικό του για την παρουσίαση αυτού του χάρτη, χωρίς να παραλείψω βέβαια να ευχαριστήσω τους κυρίους Στράτου Ρεβίδη, Κώστα Ζεγκίνη, Γιάννη Γιαννάκη, Βασίλη Γιάντα και Θανάση Καραδημήτρη, που υπήρξαν οι επικεφαλείς της συλλογής, τεκμηρίωσης και σημείωσης των τοπονημίων ανακοινωτική περιοχή, αλλά και όλους όσους συνεργάστηκαν μαζί τους και κατονομάζονται όλοι στο πρόλογο του βιβλίου. Βέβαια, οφείλω ευχαριστήσω στη Βίκη Ξινού που επιμελήθηκε την σελιδοποίηση της σχεδίασης των τόμων, στον Αντιπρόεδρο της ΕΜΗΤ, Παντελή Ανδριώτη, ο οποίος μας χορήγησε από το αρχείο του το σκαρίφημα το οποίο αποτέλεσε το εξώφυλλο του βιβλίου, την κυρία Λένα Ζεγκίνη και Δημήτρη Ζεγκίνη που συνέδεξαν το ευρετήριο και συνέβαλαν στη διόρθωση των επιτημίων, καθώς και τον τυπογράφο Βασίλη Παπούση, ο οποίος συνεργάστηκε μαζί μας άριστα. Βέβαια, ευχαριστώ, δεν χρειάζεται να το επαναλάβω, τον Κώστα Χρυστοφορίδη και τον Ξενοφόντα Τζαβάρα για τους λόγους τους οποίους αναφέρω προηγουμένως. Ο τοπονημικός χάρτης Σύνδρου είναι έργο διάσωσης.
διάσωση λογογραφίας, της ιστορίας και του πολιτισμού της σύμφωνα. Είναι ταυτόχρονα και ένα έργο παιδευτικό του ελληνισμού, όχι της σύμφωνα. Ένα έργο παιδευτικό του ελληνισμού, αφού κατά την αρχαιοελληνική ρίση, αρχή παιδεύσεως και σοφίαση των ονομάτων επίσκεψης. Τα μέτρα τα οποία αναφέρει ο πρόεδρος προηγουμένως και τα οποία δεν έχει έννοια να ξαναεπαναλάβω αυτή τη στιγμή, οδήγησαν ραγδαία στη μείωση του ελληνικού πληθυσμού. Αρκεί να αναφέρω ότι στην αποχογραφή του 1960, επί συνολικού πληθυσμού 5.876 ατόμων, οι Έλληνες ήταν 5.487, 95% του συνόλου του πληθυσμού, ενώ στην αποχογραφή του 1985, επί 7.610 κατοίκων, οι Έλληνες ήταν μόνο 496, δηλαδή ποσοστό 5%. Μία πλήρης ανατροπή. Στα 25 αυτά χρόνια της απογύμνωσης από το ελληνικό στοιχείο της Σύμβρου και της διενέργειας μιας τεραστίων διαστάσεων ανθρωπολογικής καταστροφής, η οποία είχε πολλαπλά παράγωγα, ανάμεσα στα οποία και την αλλίωση της ονοματολογίας. Η οποία αλλίωση της ονοματολογίας έγινε για δύο λόγους. Την όθευση, όσο και την αποσύνθεση. Και η μεν όθευση δημιουργήθηκε από την ανάγκη να κάνουν ονοματοθεσίες για τους νέους οικισμούς ή για περιοχές οι οποίες περνούσαν στο δημόσιο της Τουρκίας ή Τούρκοι, και με αυτόν τον τρόπο την αντικατάσταση των ελληνικών τοπονημίων. Η ιδέα αποσύνθεσης προέκυψε από την εξάλληψη της ανάγκης συχνής χρήσης των τοπονημίων, των παραδοσιακών τοπονημίων, των απολωτριωμένων περιοχών που δεν μπορούσαν πια όσοι έμειναν εκεί να κρυσούν πίσω, και άρα τα ονόματά τους δεν τα ανέφεραν αφού ήταν πια μέσα σε απολωτριωμένες περιοχές. Δεύτερον, την αναγκαστική χρήση των νέων ονοματοθεσιών προκειμένου και οι Έλληνες να συνεννοηθούν με τους επίκους και με τις κυβερνητικές αρχές. Αυτό οδήγησε σιγά σιγά ακόμη και στα ελληνικά τοπονύμια όπου έμεναν αναπαλωτήρητα, να αρχίσουν να ξεχνούν. Και ο τρίτος τρόπος ήταν το ξεθόριασμα των τοπονημίων στη μνήμη των ανθρώπων οι οποίοι έφυγαν από την μνήμη. Λοιπόν, έχοντας τον επίγνωση του κινδύνου της εξασφάλισης του ονοματολογικού θησαυρού της γενέτειράς μας και διαβλέποντας ότι η γενιά μας ήταν η τελευταία η οποία μπορούσε να κάνει αυτή τη δουλειά, η Εταιρεία Μελέτης Σύμβρου και Τενέδου, όπως έκανε και σε άλλες περιπτώσεις, τους οικισμούς και κουφά, αποφάσισε να κάνει αυτό το τοπονημικό χάρτη πριν από 10 χρόνια. Πριν από 10 χρόνια, το Πολιτιστικό Αναπτυξιακό Κέντρο Θράκης, ξέροντας μια παλιά πρόθεση της ονοματολογικής εταιρείας της Ελλάδας να εκδώσει την χειρόγραφη συλλογή του Κώστα Ξινού των τοπονημίων της Σύμβρου, ζήτησε από μένα να τους δώσω τα χειρόγραφα προκειμένου να κάνουν μια ηλεκτρονική επεξεργασία, η οποία σε ένα σημείο έγινε και σε ένα σημείο δεν έγινε. Από αυτούς τους ανθρώπους ξεκίνησε ουσιαστικά η ιδέα της σύνταξης ενός χάρτη της Σύμβρου. Όταν ξεκινήσαμε την προσπάθεια μας αυτής, διαπιστώσαμε ότι την ίδια προσπάθεια είχαν ξεκινήσει να κάνουν το 1930 ο τότε Μητροπολίτης Ιάκωβος Προκοπαϊσίου, και αυτό έβγαινε μέσα από μία αγγελογραφία του καθηγητού της γλωσσολογίας του Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, του Νίπη Ανδριώτη, και του Πάνου Δημητριάδη, όπου αναφερόταν αυτή η διεργασία, καθώς επίσης και η έβρεση αυτού του σκαρυφήματος με τα τοπονύμια, το οποίο χρησιμοποιήσαμε. Έγινε στην αρχή μία συζήτηση με το Εθνικό Κέντρο Χαρτών και Χαρτογραφικής Κληρονομιάς, η οποία όμως για διάφορους λόγους δεν μπόρεσε να προχωρήσει, και τότε παρουσιάστηκε στη μέση το Κέντρο για την Ανάπτυξη στη Μεσόγειο, και
Το πρόγραμμα του οποίου διάσωσε προβολή και αξιοποίηση της Συμβριακής Παράδοσης χειριζόταν ο Κώστας Χριστοφορίδης. Έτσι, κάνοντας μια συζήτηση, αρχίσαμε σιγά σιγά να μορφοποιούμε την ιδέα αυτή. Το υλικό λοιπόν το οποίο βρισκόταν στη συλλογή τη χειρόγραφη του Κώστα Ξένου μοιράστηκε σε 7 κομμάτια όσα τα χωριά, πριν το 64 χωριά μιλάμε, και δόθηκε ανά ένα χωριό σε ανθρώπους οι οποίοι είχαν την καταγωγή, όχι απλώς είχαν την καταγωγή, αλλά είχαν ζήσει στην Ήμου. Έτσι δόθηκε. Ένα κομμάτι στο Γλυκί δόθηκε, στο Γιάννη Γιαννάκη και το Κάστρο, που είναι μικρό και όμορο, στον ίδιο. Στον Κώστα Ζεγκίνη από το Ευλάμβιο το Ευλάμβιο. Στον Παντελή Μιχαλίδη από την Παναγία η Παναγία. Ο Γιάννη Πολίτη τα Γρίδια και σε μένα του Σχοινοδρή. Που είχα βέβαια και την εμπειρία και του χειρόγραφου αλλά και του χωριού. Συντοχρόνου όμως ο Παντελής Μιχαλίδης, μεγάλος άνθρωπος στην ηλικία, πέθανε και έτσι η ανάθεση της Παναγίας έγινε στον Βασίλη Γιάντα των Αγριδίων, στον Ευστράτιο Ρεβίδη που κατοικούσε στην Αθήνα και τον Κώστα Χριστοφορίδη και τον Αγίον Θεοδόνο στον Θανάση Καραδημήτρη. Αυτοί τώρα έπρεπε να πάρουν το κείμενο, να διαβάσουν τα τοπονυμία, να εξακριβώσουν εάν αυτά είναι τα τοπονυμία, πού βρίσκονται αυτοί οι τόποι, εάν εξακολουθούν να ονομάζονται έτσι και ούτω καθεξής. Ήταν μια δουλειά δύσκολη, γιατί έπρεπε και να εξακριβώσουν την ορθότητα του χειρογράφου και να επισημάνουν τις παραλήψεις του και να περιηγηθούν την περιοχή και τελικά να καθίσουν με τον τοπογράφο να τα σημειώσουν στο χάρτη. Έτσι έγινε αυτή η δουλειά και μετά άρχισε η διαδικασία το σε τι χάρτη θα πούνε. Σε ένα χάρτη ήταν αδύνατο να πούνε 2.428 τοπονυμία. Χρειαζόταν μια τεράστια έκθεση. Δύσχυστη που δεν γίνονταν. Σε 7 χάρτες πάλι δεν γινόταν. Και τελικά επιλέχθηκε να γίνουν ανά υποπεριοχές οι χάρτες, αλλά ακόμη και ανά υποπεριοχές χωριών. Δεν χωρούσαν τα ονόματα και έτσι χρησιμοποιήθηκε ένα αριθμητικό σύστημα. Αυτά θα σας τα δείξω στο δεύτερο μέρος, εφόσον τελειώσει την εισήγησή του ο Κώστας Χριστοφορίδης. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ για τα καλά λόγια των προελευσάντων. Ήταν μια σπάνια ευκαιρία αυτή που μας δόθηκε πραγματικά, η εμπειρία αυτή της συλλογής των τοπονυμίων της Ήμβρου, όπως και όλα αυτά που έχουμε κάνει με την εταιρεία μελέτης κατά καιρούς, γιατί μέσα από αυτά μάθαμε ποιοι είμαστε τελικά. Γιατί να μην ξεχνάμε, μιλάω σαν εκπρόσωπος μιας γενιάς που δεν έζησε αυτά τα πράγματα από πρώτη φορά. Είμαι τυχερός γιατί τα έζησε σε κάποιο βαθμό τα καλοκαίρια. Αλλά μέχρι εκεί. Οι προηγούμενοι, οι παλαιότεροι από εμάς, τα ζήσανε στον τόπο τους αυτά τα πράγματα. Τα ακούσανε, τα περπατήσανε. Εμείς ήμασταν οι τελευταίοι που είχαμε ζήσει τον αντίλαλο αυτών των πραγμάτων. Σταδιακά, μελετώντας το θέμα που λέγεται Ήμβρος και βιώνοντάς το, συνειδητοποίησα εγώ προσωπικά. Και αυτό με έκανε και ασχολήθηκα και με αυτή τη διάσταση του θέματος, μιλώντας για μένα τον ίδιο προσωπικά, αλλά νομίζω ότι εκφράζω και πολλούς ανθρώπους που ενεπλάξαν σε αυτή τη διαδικασία, ότι δεν είναι απλά κάποια ονόματα αυτά. Είναι πραγματικά των ονομάτων η επίσκεψη κρίσιμη για μας. Είναι ζωτική για μας τους Ήμβριους. Γιατί πολύ απλά έχουμε εξοβελιστεί από τον χώρο της Ήμβρου τα ονόματα αυτά. Βρίσκονται στο φαντασιακό μας. Δεν υπάρχουν στην Ήμβρου αυτά. Πουθενά δεν τα δείτε. Είναι απαγορευμένα. Αυτό, όπως ξέρει και ο καλός ο φίλος ο Γιώργος Τσιμουρής, είναι το χαρακτηριστικό της νεωτερικότητας. Έρχεται ένα κράτος και καταργεί με μια πράξη που κάνει ένας γραφειοκράτης το εθιμικό δίκαιο. Το δίκαιο των ανθρώπων που βιώνουν ένα τόπο εδώ και χιλιετίες.
Και υπάρχει αυτή η τομή. Και εμείς καθόμαστε τώρα να διαχειριστούμε αυτή τη τομή. Τι κάνουμε αυτή τη τομή τώρα. Αυτή είναι η δική μας απάντηση στη δομή. Δεν μπορούσε να υπάρξει απάντηση στον χώρο. Γιατί ο χώρος το διαφεντεύει ο καινούργιος κυρίαρχος. Ο επικυρίαρχος, ο οποίος αποφασίζει τι είναι επιτρεπτό και τι δεν είναι επιτρεπτό. Αν μπορείς να ονομάσεις την αητόπλακα, αητόπλακα, αν μπορείς να ονομάσεις το δικέρατο, δικέρατο, αν μπορείς να ονομάσεις την αρασιά, αρασιά ή όχι. Και ο μόνος τρόπος εμείς να το κάνουμε πραγματικότητα είναι να δημιουργήσουμε ένα δικό μας εικονικό χώρο. Ήρθε ως μάνα εξ ουρανού η ψηφιακή τεχνολογία για να το κάνουμε αυτό. Θα μου πείτε, υπάρχουν και τα έντυπα. Ναι, και φυσικά είναι πολύ σημαντικό ότι το έχουμε σε έντυπη μορφή αυτό το καταπληκτικό βιβλίο αυτή τη στιγμή. Πλην όμως, η τεχνολογία αυτή μας δίνει τη δυνατότητα να προβάλλουμε, και αυτό κρατήστε το, τη γνώση αυτή στον χώρο. Και αυτό είναι το οποίο φιλοδοξούμε να πραγματώσουμε από εδώ και πέρα, με όλη αυτή την τεράστια πληροφορία που έχουμε συγκεντρώσει, να μπορέσουμε να προβάλλουμε στον χώρο της Ήμβρου, χωρίς τον έλεγχο πλέον του επικυρίαρχου, χωρίς να μπορεί να το ελέγξει αυτό, όλη αυτή τη γνώση του τόπου. Γιατί μην ξεχνάτε ότι πλέον έχουμε όλοι στα χέρια μας αυτά εδώ τα έξυπνα τηλέφωνα, τα οποία μας δίνουν τη δυνατότητα να ξέρουμε πού βρισκόμαστε ανά πάσα στιγμή και να προβάλλουμε σε αυτή τη μικρή οθόνη, λίγο μεγαλύτερη οθόνη, κάποια πληροφορία για το πού βρισκόμαστε. Λοιπόν, αυτό είναι μια πρόγευση των πραγμάτων που πρόκειται να έρθουν και να είναι, πιστεύω, στα χέρια του κάθε παιδιού και του κάθε ανθρώπου από εδώ και πέρα. Με άλλα λόγια, η νεωτερικότητα έρχεται και εξοπλίζεται από τη μετανεωτερικότητα, που είναι αυτό το πράγμα, και θα έχει μια πολύ μεγάλη επίδραση στον τρόπο με τον οποίο αντιλαμβανόμαστε και εμείς οι ίδιοι το χώρο της Ήμβρου, αλλά και τον τρόπο με τον οποίο τον επικοινωνούμε στους ανθρώπους που επισκέπτονται την Ήμβρο. Δεν μπορεί να ελέγχει πλέον ένα κράτος το πώς την ταυτότητα ενός τόπου. Μία κοινότητα, όπως η δική μας, η οποία είναι διασκοπισμένη σε όλο τον κόσμο, μπορεί να εκφράσει την δική της εναλλακτική εκδοχή για τον χώρο αυτό. Λοιπόν, αυτά είναι αυτά που είχα να πω εγώ προσωπικά όσον αφορά το σκεπτικό της, την προσέγγιση με την οποία το προσεγγίσαμε όλο αυτό το θέμα. Λοιπόν, θα δείτε εκεί πέρα ότι γράφει ψηφιώση ποίηση πολιτιστικού αποθέματος της Ήμβρου. Είναι δικός μου ο τίτλος. Ουσιαστικά είναι δύο διαφορετικά προγράμματα, δεν μπαίνω σε τεχνικές λεπτομέρειες, για τα οποία είχαμε κάνει αίτηση στην Υπηρεσία Διεθνούς Αναπτυξιακής Συνεργασίας του Υπουργείου Εξωτερικών, έτσι ώστε να χρηματοδοτηθούν κάποιες δράσεις οι οποίες θα καταγράφανε το πολιτιστικό απόθεμα της Ήμβρου, με απότερο σκοπό αυτό να αξιοποιηθεί κάποια στιγμή στον τουριστικό τομέα ως πολιτιστικό κεφάλαιο το οποίο μπορεί να χρησιμοποιηθεί στον πολιτιστικό τουρισμό. Και αυτό είναι κάτι το οποίο ισχύει τώρα αυτή τη στιγμή. Θεωρούμε ότι είναι και για τους Τούρκους που ζουν εκεί το μοναδικό ουσιαστικό κεφάλαιο, αν υπάρχει, πολιτιστικό, το οποίο διαθέτει αυτός ο τόπος. Λοιπόν, με αυτό το σκεπτικό, τα πάντα που κάναμε έπρεπε να φτιαχτούν σε τρεις γλώσσες, τουλάχιστον ελληνικά, τουρκικά και αγγλικά. Και έτσι κάναμε. Θα δείτε ότι η πρώτη δράση είναι η καταγραφή των παραδοσιακών τοπονημίων σε γεωγραφική βάση δεδομένων. Χρησιμοποιήθηκε το πρόγραμμα ArcGIS, το οποίο είναι ένα πρόγραμμα το οποίο χρησιμοποιεί ακόμα και η Εγνατία Οδός, για να καταλάβετε. Ήταν πολύ μεγάλη μας τύχη που καταφέραμε και συνεργαστήκαμε με το Χαροκόπιο Πανεπιστήμιο, γιατί αυτοί οι άνθρωποι μας έδωσαν όλο αυτό το πλούτο και την τεχνογνωσία που διαθέτουν. Και καταφέραμε με αυτόν τον τρόπο να το κάνουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο αυτή την καταγραφή. Επίσης, μας έδωσαν τη δυνατότητα να ψάξουν, αυτοί έψαξαν δηλαδή, πράγματα πολύ πιο πέρα, και θα τα δείτε αυτά τώρα, από το ίδιο το αντικείμενο το οποίο εμείς ξεκινήσαμε, γιατί έτσι γίνεται, τρώγοντας έρχεται η όρεξη, και αυτοί μπήκαν στο πνεύμα, είπανε για να δούμε τι υπάρχει για την Ήμβρο και παραπέρα, και θα δείτε τι βγήκε στην πορεία. Από κάτω είναι η ψηφιοποίηση του αρχείου της Εταιρείας Μελέτης Ήμβρου και Τενέδου, το ΕΜΗΤ είναι αυτό εκεί, και οικογενειακών αρχείων, γιατί απευθύναμε έκκληση προς τους Ήμβριους και ζητήσαμε από όλες τις οικογένειες που ήταν σε επαφή να φέρουν τα οικογενειακά αρχεία, τα φωτογραφικά, έτσι ώστε να ψηφιοποιηθούν. Επίσης, αναπτύξαμε βάσεις δεδομένων και εφαρμογές στο διαδίκτυο, έτσι ώστε αυτά να είναι ανά πάσα στιγμή επικαιροποιήσιμα και να μπορούμε να προσθέτουμε δεδομένα σε αυτά, και θα το δείτε και αυτό πώς γίνεται και τώρα, αυτή τη στιγμή. Επίσης, αναπτύξαμε δύο εφαρμογές, είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον αυτό, μία για παιδιά και έναν ψηφιακό οδηγό της Ήμβρου. Ουσιαστικά αυτή η εφαρμογή για παιδιά παίζει τον ρόλο της πατριδογνωσίας.
του βιβλίου της Πατριτογνωσίας, ποτέ εμείς οι Ήμβροι δεν αξιοθήκαμε να έχουμε στην Ήμβρο. Τρίγλωσσα όλα αυτά. Μπορούν να τα χρησιμοποιήσουν και τα τουρκάκια και οι ξένοι. Πάμε παρακάτω. Περνάω στην καταγραφή των παραδοσιακών τοπονυμιών. Θα εστιάσω στην περιοχή των Αγίων Θεοδόρων, θα δείτε. Και αυτό γιατί στην περιοχή των Αγίων Θεοδόρων η ομάδα που την έτρεξε την καταγραφή ήταν πολύ άριθμη και κατέγραψε σαν σκούπα, θα έλεγα εγώ, ό,τι βρήκε μπροστά της. Πηγάδια, πηγές, τα πάντα. Είχαν την πολυτέλεια να το κάνουν και το έκαναν. Και αυτό είναι ενδεικτικό γιατί μας δείχνει. Γιατί πρέπει να το κάνουμε και για τα άλλα χωριά αυτό κάποια στιγμή, να επεκταθούμε σαν τάμια, ας πούμε, σαν αγρικίες. Καταγράψανε σχεδόν όλες τις αγρικίες των Αγίων Θεοδόρων. Κάτι που δεν έγινε καθόλου για το Σκηνούδι και για τα Γρήγια. Αυτό όμως πρέπει να το κάνουμε κάποια στιγμή. Βάσει αυτού θα δείτε σε ποιους αριθμούς καταλήγουμε κάποια στιγμή όσον αφορά τα τοπονύμια. Καταγεγραμμένα παραδοσιακά τοπονύμια. 2.918 γράφει εκεί, αλλά είναι περισσότερα. Είμαστε στα 3.050 περίπου αυτή τη στιγμή, γιατί έχουμε προσθέσει κάποια ακόμα. Από τότε που είχε φτιαχτεί αυτό το PowerPoint και εκτιμώ ότι ο πραγματικός αριθμός μας, αν βάλουμε όλα τα δάμια της Ήμβρου κλπ, φτάνουμε σε ένα αριθμό γύρω στους 6.000. Θα μου πείτε γιατί να θεωρείτε το πονήμιο ένα ντάμι. Είναι πολύ απλό. Είναι διεύθυνση το ντάμι. Μπαίνετε στο ντάμι του Μουχάλη. Είναι μια σηματοδοτή την περιοχή. Ξέρουν πολύ καλά όσοι ζουν την Ήμβρο, όσοι έχουν ζήσει εξοχή, ότι η αγρικία είναι ταυτόχρονα και μια διεύθυνση. Έτσι μπορείς να προσδιορίσεις το που πηγαίνεις, ας πούμε η Φρύση, πάνω από το χωράφι του Τάδε και η Αγρικία. Λοιπόν, βλέπετε εκεί πέρα αριθμούς, 2.918, από αυτά τα 918 είναι των Αγίων Θεοδόρων. Δεν είναι δυνατόν οι Άγιοι Θεοδόροι να έχουν περισσότερα τοπονύμια από το Σκηνούδι, παραδείγματος χάρη, και ούτε τα Γρήγια να έχουν περισσότερα από το Σκηνούδι επίσης. Όλα αυτά είναι πράγματα τα οποία πρέπει να τα συμπληρώσουμε στην πορεία, αλλά θέλουν άλλου είδους εργασία, θέλουν περισσότερο κόσμο, θέλουν περισσότερη δουλειά και θέλουν επιτόπια κυρίως. Γιατί μην ξεχνάτε, του Σκηνουδίου τα ντάμια, οι ευρυκίες, έχουν ισοπεδωθεί σε πολύ μεγάλο βαθμό. Είναι πάρα πολύ δύσκολο, ακόμα και από την δορυφορική εικόνα, να εντοπίσεις την ακριβή θέση. Πλέον έχει ισοπεδωθεί, είναι στο κάμπο. Θα δείτε εκεί πέρα τις κατανομές, όπου βλέπουμε ότι βλέπετε στους Αγίους Θεοδωρούς, όπως είπα, σαν σκούπερ, έχουν καταγράψει τα πάντα. Σε κάποια χωριά δεν υπάρχει αυτό. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπήρχαν φυσικά πηγές και πηγάδια σε αυτά τα χωριά. Απλά δεν έχουν καταγραφεί ακόμα. Πρέπει να καταγραφούν και αυτά. Απλά η Εταιρεία Μελέτης Ήμβρου και Τενέδου έπρεπε να επιλέξει ένα εφικτό στόχο και να προσδιορίσει το τι είναι το πονήμιο πιο συντηρητικά, έτσι ώστε να μην χαθούμε μέσα σε αυτόν τον ωκεανό της πληροφορίας. Και πολύ καλά έκανε και το περιόρισε. Τα κοινοτικά όρια των χωριών της Ήμβρου. Βλέπετε εδώ πέρα τις κοινοτικές περιοχές. Τι είναι στην κοινοτική περιοχή, για όσους δεν ξέρουν, είναι τα παραδοσιακά σύνορα τα οποία έχει η κάθε κοινότητα, τα οποία όμως ήταν ιερά. Ήταν πολύ σοβαρά πράγματα αυτά στην Ήμβρο. Δεν ήταν αστεία πράγματα, δεν τα απεξεγέλασε. Και πρέπει να σας πω ότι το ζήσαμε εδώ πέρα, όταν οι επιτροπές προσπαθούσαν να αποφασίσουν από ποιο δέντρο περνούσε η γραμμή και μαλώναν οι παππούδες. Εκεί συνειδητοποίησαμε πόσο σοβαρά πράγματα. Αυτές οι γραμμές δεν είναι τυχαίες. Πάνε σε πολύ μεγάλη ανάλυση. Όταν κάνετε zoom, θα δείτε εκεί με γελάει τώρα. Γελάνε τώρα οι Θεοδωρίτες. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Με τους Αγριανούς. Λοιπόν, έχουμε εδώ πέρα οι σύγχρονοι οικισμοί της Ήμβρου. Βλέπετε, έχουμε βάλει και τους τουρκικούς οικισμούς, τους επικιστικούς εδώ. Πάνω σε αυτά προβάλλουμε τα τοπονύμια της Ήμβρου που έχουμε καταγράψει. Βλέπετε πυκνότητα. Πάνω στη δορυφορική εικόνα αυτή τη φορά, υπόψη ότι αυτές οι εικόνες είναι εικόνες Quickberg, δηλαδή ένας συγκεκριμένος δορυφόρος είναι αυτός, τις έχουμε αγοράσει εμείς, είναι δικές μας. Δεν είναι από Google Earth, δεν είναι από κάποια δημόσια βάση δεδομένων. Είναι δικές μας και μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε έτσι όπως θέλουμε εμείς. Όλα αυτά που έχουν καταγραφεί είναι σε δικές μας βάσεις δεδομένων. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που σας λέω, γιατί δεν είναι στον έλεγχο κάποιας άλλης εταιρείας, τρίτου φορέα. Μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε με την πληροφορία αυτή. Είναι πρωτογενής δική μας. Πάμε παρακάτω. Αυτά λοιπόν είναι τα όρια των Αγίων Θεοδόρων και βλέπετε εδώ πέρα τις υποπεριοχές. Είναι πολύ ενδιαφέρον αυτό.
Η έννοια της υποπεριοχής ήταν αρκετά μας βασάνισε, γιατί καταλήξαμε ότι έχει σημασία να αποδώσουμε την εικόνα έτσι όπως την είχαν οι άνθρωποι στο μυαλό τους. Πώς, τι έλεγε ένας Ακτοδωρίτης, και δεν ήταν το ίδιο σε όλα τα χωριά, δεν αντιλαμβανόταν με τον ίδιο τρόπο το χώρο, έτσι όπως το φανταζόταν οι Γεωργιανοί, ας πούμε, που δεν είχαν τόσο πολλά ντάμια. Είναι πολύ διαφορετικό. Λέγανε, ας πούμε, οι Ακτοδωρίτες, πάμε στις ξωμεριές. Οι ξωμεριές ήταν μια συγκεκριμένη περιοχή. Είχαν κι αλλού ντάμια. Αλλά εκεί ήταν οι ξωμεριές, γιατί ήταν οι πιο παραγωγικές περιοχές. Πάμε στα κατάγυαλα. Τα κατάγυαλα όμως δεν ήταν όποιος ή οποιοδήποτε. Ήταν προσδιορισμένος τα κατάγυαλα. Και θα το δείτε τι εννοώ. Ήταν η Αρασιά, το Όρος, το Καστρί, το Όρος. Ήταν σαν μέσα, προς τα μέσα, μια ολόκληρη περιοχή. Αυτά είχαν πολύ ενδιαφέρον. Και το Μετόχι, βέβαια, ακόμα και τότε που είχε καταργηθεί το Μετόχι, το λέγανε ακόμα το Μετόχι του Αγίου Κωνσταντίνου. Πολύ σημαντικό. Ο κάμπος και βέβαια το χωριό. Πάμε παρακάτω. Πώς πέφτουν τα τοπονύμια πάνω σε αυτό. Το περνάω και αυτό. Και βλέπουμε τώρα τις αγροτικές περιοχές. Όταν λέμε αγροτική περιοχή, ξωμεριά, τι σημαίνει. Είναι μια σημαντική περιοχή για την αγροτική παραγωγή, όπου υπάρχουν και πάρα πολλά ντάμια συνήθως. Υπάρχουν συνοικισμοί αγρικιών, ντάμιων, έτσι όπως τα λέμε εμείς. Αυτά λοιπόν είναι τα τοπονύμια, ανεξάρτητα από ορόσημα, έτσι θα το χαρακτηρίσω αυτό, όχι ντάμια, όχι πηγές, μόνο ορόσημα. Πάμε παρακάτω. Αυτά λοιπόν είναι τα ντάμια, έτσι όπως βλέπετε μαζεύονται, αντιστοιχούν στις ξωμεριές. Πολύ φυσιολογικό. Πάμε παρακάτω. Βλέπουμε πώς λειτουργεί η αγροτική οικονομία ταυτόχρονα. Βλέπετε τα ξοκλήσια. Έχουν και αυτά μία σχέση με τις ξωμεριές, αλλά δεν είναι μόνο. Γιατί πάνε και σε απρόσιτα σημεία τα ξοκλήσια. Πάμε παρακάτω. Βλέπουμε τις εμπορικές και βιοτεχνικές εγκαταστάσεις. Μία βιοτεχνική εγκατάσταση θα μπορούσε να ήταν και ένας νερόμυλος, ας πούμε. Γι' αυτό βλέπετε κάποια ξέμπαρκα εκεί. Τα περισσότερα φυσικά είναι στο χωριό. Γύρω εκεί. Πάμε παρακάτω. Βλέπουμε τα πηγάδια, τα οποία αντιστοιχούν στις ξωμεριές. Φυσικά. Πολύ επόμενο. Βλέπουμε τις πηγές. Βλέπουμε τις βρύσες. Βλέπουμε τον τρόχαλο. Είναι αυτό, είναι κάτι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Και θα έπρεπε να πάει ένας λαογράφος και να το εξετάσει αυτό το πράγμα. Δεν ξέρω, σίγουρα θα υπάρχουν αντίστοιχα πράγματα και σε άλλα μέρη του Αιγαίου. Πάντως, όταν το συνειδητοποίησαμε, εγώ προσωπικά θεωρούσα ότι ξέρω την Ήμβρο, συνειδητοποίησα ότι δεν ξέρω τίποτα. Αυτό το πράγμα δεν το είχα ακούσει ποτέ στη ζωή μου. Το ξέραν οι Αιχιοδωρίτες, ίσως, αλλά εγώ δεν το ήξερα καθόλου. Είναι ο τρόχαλος. Είναι ένα τείχος αυτό, κανονικό, συνικό τείχος, το οποίο ακολουθεί τη μορφολογία του εδάφους. Κάποια κενά που βλέπετε είναι γκρεμή. Γι' αυτό και είναι κενά. Και εμποδίζει τα ζώα να περάσουν από τα κατάγυαλα που τα περνούσαν όλα προς τις καλλιεργημένες εκτάσεις την άνοιξη, ξέρω εγώ, για να μην τα καταφάνε. Βγάζαν συνεννοημένοι όλοι μαζί τα ζώα από την πλευρά του τρόχαλου προς τα έξω στα κατάγυαλα και τα κρατούσαν εκεί, γιατί ήταν πιο άγωνα. Πολύ ενδιαφέρον. Κάτι το οποίο δεν μπορούσα να σας το εξηγήσω ποτέ. Φαντάζομαι αν δεν το βλέπατε, δεν είναι. Ούτε εγώ θα μπορούσα να το φανταστώ. Αυτό είναι το συνικό τείχος της Ήμβρου. Παρακαλώ. Είδατε οι Αιχιοδωρίτες. Λοιπόν. Για να δούμε τώρα λίγο πιο κοντά, η περιοχή κατάγυαλα, πώς φαίνεται στην εικόνα που είναι φέρ. Βλέπετε ακρίβεια το κάθε ντάμι σημειωμένο με την μεγαλύτερη δυνατή ακρίβεια. Υπόψη ότι αυτά δεν είναι. Αν πάτε στο Google Earth και το σημειώσετε, θα πάρετε κάποιες συντεταγμένες. Αν πάτε με τις συντεταγμένες αυτές να βρείτε το πραγματικό το ντάμι, θα έχει μια μικρή απόκληση. Εδώ η ακρίβεια είναι τρομακτική. Πάτε στην γωνία. Γιατί χρησιμοποιούμε δικές μας εικόνες δορυφορικές, γεωαναφερμένες. Πάμε σε κάποιες άλλες περιοχές, θα τις περάσω λίγο πιο γρήγορα αυτές. Βλέπετε διάφορες περιοχές όπου είναι σημειωμένα τα πάντα, με πολύ μεγάλη ακρίβεια. Μπορούσαμε να δούμε το κάθε δέντρο, την κάθε πέτρα. Και αυτό βοήθησε πάρα πολύ βέβαια. Αυτή είναι η Αρασιά από πάνω. Παλιρωτά, Καρταλά, τα ξέρουν αυτά οι Αιχιοδωρίτες. Αυτό είναι το χωριό, οι εκκλησίες του.
πάμε πιο κοντά. Η ανάλυση είναι πάρα πολύ μεγάλη, βιοτεχνίες, καταστήματα. Βλέπετε εδώ, έχουμε σημειώσει ακόμα και τα σπίτια, σπίτι που γίνεται. Έγινε πάρα πολύ καλή δουλειά. Βέβαια τώρα όλο αυτό, χρειαζόταν μία επαλήθευση, λειτουργεί στο χώρο. Και μετά έγινε αυτό. Λοιπόν, αυτός είμαι εγώ, κινούμαι εκεί. Το φόρτωσα όλα αυτά τα δεδομένα, τα μεταφέραμε σε μορφή που μπορεί να αξιοποιηθεί από μία συσκευή GPS. Και κινήθηκα εκεί πέρα, θα δείτε, είναι η Παναγία. Και αυτός είναι ο ταξιάρχης ο Φρατζή. Με πήγε κανονικά και ακριβώς μπροστά στον ταξιάρχη. Λειτουργούσε. Τι έγινε όμως όταν πήγαμε στα γρίδια? Χάος. Δεν μπορέσα να βρω τίποτα. Γιατί είχε πρόβλημα η εικόνα. Έπρεπε να τη φτιάξουμε. Τι κάναμε? Έγινα James Bond εγώ, μπήκα στο αυτοκίνητο, πήγαινα και τραβούσα και έπαιρνα στίγματα σε διάφορα σημεία. Αυτό που βλέπετε είναι το κοντό το σιρήγγιο. Και ακριβώς στην γωνία, θα δείτε, είναι κυκλωμένο η διασταύρωση, ένα σημείο το οποίο μπορεί να φανεί στο δορυφόρο και φωτογραφημένο επίσης, έτσι ώστε να μπορέσουμε να πάρουμε ένα ακριβές στίγμα. Και πήρα στίγματα. Με 10 στίγματα σετάραμε την εικόνα μας ξανά από την αρχή και έτσι μπορέσαμε και έχουμε τώρα πάρα πολύ μεγάλη ακρίβεια. Φτιάξαμε ένα υψομετρικό τρισδιάστατο μοντέλο του σίδρου πάνω στο οποίο φορέσαμε τις εικόνες τις δορυφορικές. Βλέπετε από πάνω που μπαίνει. Έτσι ώστε ακόμα και να μην υπάρχει μια μέρα το Google Earth πάνω στο οποίο προβάλλουμε αυτή τη στιγμή τις εικόνες μας, εμείς θα έχουμε το τρισδιάστατο μοντέλο μας ανεξάρτητα. Ήταν πολύ σημαντικό αυτό να έχουμε την πλήρη ανεξαρτησία των δεδομένων μας και να μην εξαρτάται από κάποια εταιρεία ή οτιδήποτε άλλο. Εκεί πέρα βλέπετε και τα τοπονύμια πώς πέφτουν πάνω σε όλη αυτή την εικόνα. Αυτό το έχουμε, δεν το χρησιμοποιούμε αυτή τη στιγμή, υπάρχει πάντως. Και αυτή είναι η εικόνα στο Google Earth αυτή τη στιγμή. Όταν ρίξεις τα τοπονύμια πάνω στο Google Earth, μπορείς να πετάξεις κυριολεκτικά πάνω από την Ήμβρο. Το έχουμε δείξει μια δυο φορές εδώ πέρα και στο σύλλογο. Βλέπετε, αυτά είναι οι εκκλησίες, ας πούμε, τη Ήμβρο. Πώς πέφτουν πάνω. Διάφορες προοπτικές, από το Σχοινούδι, από τη Λίμνο μεριά, όπως φαίνεται το νησί. Αυτά είναι τα τοπονύμια, ας πούμε, των Αγριδίων από ένα συγκεκριμένο ύψος. Πάλι το κέντρο, η Λίμνη και έτσι όπως φαίνονται τα τοπονύμια, από πάνω βλέπετε. Και μετά, αυτά ήταν η αρχή, γιατί μετά οι επιστήμονες του Χαροκόπηλου, έχοντας όλα αυτά τα δεδομένα, ενθουσιάστηκαν με αυτά που βλέπανε και αποφάσισαν να τα αξιοποιήσουν. Για να δούμε, λέει, αν χρησιμοποιήσουμε εμείς αυτές τις δορυφορικές εικόνες. Γιατί είχαμε αγοράσει όλο το φάσμα του φωτός εμείς. Αγοράζοντας την δορυφορική εικόνα, δεν πήραμε μια απλή εικόνα, μια φωτογραφία. Οπότε άρχισαν να εφαρμόζουν διάφορες τεχνικές ανάλυσης της εικόνας. Και αυτό που βλέπετε είναι μια εισήγηση σε ένα επιστημονικό συνέδριο. Πήρανε, ας πούμε, τον κέφαλο και είδανε τις αλλαγές. Το 1963, το 1973, το 2000 και το 2005. Βλέπετε εκεί πέρα το φράγμα του ΕΣΕΛΕΚ. Αυτό ανέτρεψε όλη την υδρολογική ισορροπία του κάμπου του κεφάλου. Μεγάλη καταστροφή. Κάτι το οποίο είναι εγκληματικό να συμβεί σε έναν υγροβιότοπο όπως αυτόν της Αττικής. Και βλέπουμε πώς αρχίζει και αλλάζει τώρα η λειτουργία της Αττικής. Είναι έγκλημα κατά το περιβάλλοντος αυτό. Τεκμηριωμένο εδώ. Βλέπουν εδώ πέρα τα διάφορα τις παλαιοκήτες, όπως λέγονται, τα έμαθα και εγώ στην πορεία, που ρέουν κάτω από τον κάμπο του κεφάλου και παρόλο που υπάρχει άμμος, στην ουσία υπάρχουν παλιά ποτάμια και μας δείξανε αυτά ότι, ότι η Αττική ήταν κάποτε κόλπος στην αρχαιότητα και αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον για τους αρχαιολόγους, γιατί σίγουρα υπάρχουν εδώ πέρα και άλλα πράγματα. Ήτανε, φανταστείτε, η Αττική είναι ένας πολύ καλός φυσικός κόλπος στην περίπτωση αυτή. Και βέβαια, μετά μπορούσαν να αναδείξουν πλέον και εξαφανισμένους οικισμούς. Ξέρετε, όσοι είναι Παναγιαλίδες, τα Βουναρίτσια, που ήταν ίσως ο μεγαλύτερος αγροτικός οικισμός της Ήμβρου, ο οποίος ισοπεδώθηκε πλήρως. Το Google Earth μας δείχνει κάτι ίχνη, αλλά δεν μας βοηθάει ιδιαίτερα, είναι εικόνα από το Google Earth. Δείτε όμως εδώ τι γίνεται. Αρχίζουν και αναδεικνύονται τα
τα μικρά υψομετρικά στο έδαφος. Έτσι μπορούμε να ταυτοποιήσουμε το κάθε σπίτι ξεχωριστά, έτσι όπως κάνουν και βρίσκουν τον Ίνκα στην Νότια Αμερική τα παλαιά οικίματα. Βλέπετε εδώ πέρα. Και ένας δικός μας εμπειρογνώμονας πλέον μπορεί να σημειώσει πάνω σε ένα χαρτί, κοιτώντας την εικόνα αυτή και θυμόμενος πώς ήταν το σπίτι το ένα και πώς ήταν το άλλο, και μπορούμε να τα αντιστοιχίσουμε πλέον τα τάμια. Κάτι αντίστοιχο πρέπει να κάνουμε σε όλες τις περιοχές. Και μπορούμε να το κάνουμε. Επίσης, κάτι πολύ σημαντικό που έγινε είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι, πάλι του χαροκόπιου, ψάχνοντας παραπέρα, βρήκαν ότι υπάρχει μια βάση δεδομένων με εικόνες που είχαν ληφθεί από ένα κατασκοπευτικό στην ουσία πρόγραμμα των Ηνωμένων Πολιτειών. Το πρόγραμμα Corona, το οποίο κατέγραφε με ρουκέτες τις οποίες εκλεψέμανε από τη μία πλευρά του Αιγαίου στην άλλη, εικόνες, αλλά δεν είναι δορυφόρος, είναι απλά στη στρατόσφαιρα, έφτανε και ξανακατέβαινε με αλεξίπτωτο. Μέσα σε αυτές υπήρχαν εικόνες σε σύμπρο. Αυτά τα αγοράσανε με... κάθε μία έκανε 15 δολάρια, τίποτα. Αυτά λοιπόν όμως έχουν αξία τρομακτική για μας, γιατί είχαν ληφθεί το 1963 και το 1973. Οπότε έχουμε ακριβώς την κατάσταση πριν και μετά την εφαρμογή του προγράμματος εκαθάρισης της σύμβουλης. Βάσει αυτών, μπορέσαμε να τεκμηριώσουμε ότι, ας πούμε, ο κάμπος του Σκηνοδίου, το βλέπετε εδώ πέρα, κατατμημένο σε μικρές ιδιοκτησίες. Βλέπετε, είναι σαν μοσαϊκό. Δεν έχει μεγάλη ανάλυση, αλλά είναι αρκετά. Το δείχνει αυτό, το 1963. Δείτε το 1973. Κρανίου τόπος. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ ισχυρό στοιχείο, γιατί άλλο είναι να μιλάμε και άλλο είναι να δείχνουμε. Επίσης, τώρα τελειώνω με τα τοπονύμια, μέχρι εδώ ήταν, αλλά υπάρχει και ένας άλλος τρόπος, που είναι αυτός της καταγραφής των δεδομένων του πολιτιστικού μας αποθέματος, του πολιτισμικού μας αποθέματος. Συνολικά 14.125 αντικείμενα, δηλαδή 5.840 σελίδες, συν 4.561 από αρχαιακό υλικό της εταιρείας Μελέτης Σύμβρου και Τενέδου και 3.724 φωτογραφίες έχουν ψηφιοποιηθεί. Υπάρχουν αυτά αυτή τη στιγμή, σε βάση δεδομένων και στο διαδίκτυο, πολλά από αυτά εκτός από τα οικογενειακά αρχεία. Πρέπει να πω, αυτά δεν τα έχουμε βγάλει στο διαδίκτυο. Έχετε τη δυνατότητα να έχετε πρόσβαση σε αυτή τη βάση δεδομένων μέσα από διάφορα πόρταλ, τα οποία είναι φτιαγμένα για να μπορείς να κάνεις αναζήτηση. Βλέπετε εδώ πέρα, μπαίνετε, υπάρχουν οι διευθύνσεις αυτές, δεν τα έχουμε βγάλει αυτά επειδή δεν έχει κλείσει το έργο. Εντάξει, αυτό που προανέφερε ο Πρόεδρος, ότι δεν έχει κλείσει το έργο, για να είμαστε τυπικά σωστοί εμείς, δεν έχουμε βγάλει αυτά τα προϊόντα και δεν τα έχουμε διανύμει στο ευρύ κοινό. Κάποια στιγμή πρέπει να τελειώσει αυτό όμως, γιατί αισθάνομαι ότι είναι μεγάλη αδικία και για την Ήμπρο και αμέσως ίδιο. Μπορείτε να κάνετε μια αναζήτηση σε οποιοδήποτε τοπονύμιο, είτε σε οποιοδήποτε έγγραφο θέλετε. Ας πούμε, θέλετε να βρείτε μια επιστολή του Λάζαρου, μπορείτε να την βρείτε από εκεί μέσα. Θέλετε να βρείτε κάποιο τοπονύμιο, Παναγιά στο Καστερνάο, μπορείτε να το βρείτε εκεί πέρα, να έχετε την πληροφορία. Το σημαντικό είναι ότι αυτό. Μπορείτε να κάνετε παρατηρήσεις πάνω σε αυτό. Έχουμε κάνει μια λειτουργία wiki, όπως λέγεται, όπως το Wikipedia από εκεί. Μπορείτε να μπείτε και να γράψετε σημειώσεις σε σχέση με τι θα μπορούσατε να βάλετε και αυτό. Και να δείτε, πατώντας πάνω στον χάρτη, πού βρίσκεται αυτό το τοπονύμιο που μόλις είδατε. Στον ίδιο το χάρτη. Επίσης, έχουμε φτιάξει και ένα άλλο χάρτη, διαδραστικό. Δεν χρειαζόμαστε, επαναλαμβάνω, οποιαδήποτε άλλη βάση δεδομένων μπορούμε να χειριζόμαστε καθαρά τη δική μας πληροφορία εμείς. Έχουμε κάνει ένα διαδραστικό χάρτη πάνω στον οποίο μπορείτε να κάνετε αναζήτηση και να εμφανίζετε εκκλησίες, βρύσες, οτιδήποτε θέλετε εσείς, βάζοντας διάφορους παραμέτρους εδώ πέρα αναζήτησης. Τέλος, έχουμε φτιάξει ένα σύστημα τεκμηρίωσης του αρχείου Ήμβρου, το οποίο είναι ανά πάσα στιγμή διαθέσιμο με κωδικούς, μπαίνετε εκεί, δεν είναι διαθέσιμο στο κοινό, στο οποίο μπορούμε ανά πάσα στιγμή να τεκμηριώσουμε όλα αυτά τα δεδομένα. Τέλος, έχουμε φτιάξει ένα οδηγό της Ήμβρου, τρίγλωσσο, στον οποίο μπορείτε να περιηγηθείτε το νησί και να δείτε τα μάθητα στοιχεία για τον πολιτισμό, την ιστορία του. Αυτό είναι μέσω DVD.
να ακολουθήσετε διαδρομές όπου υπάρχει κείμενο και φωτογραφίες, διαδραστικό είναι αυτό, και τέλος η παιδική εφαρμογή όπου μπορείτε να ένα παιδάκι σε διάφορες γλώσσες να μάθει, σε τρεις γλώσσες δηλαδή, να μάθει να ακούσει, να παίξει και κάποιες τελευταίες εικόνες, βλέπετε μέσα από την εφαρμογή, να μάθει για την ιστορία, να φτιάξει την Ήπειρο έτσι όπως τη φαντάζεται αυτό. Δείχνω παραδείγματα, πάρα πολλά παιχνίδια, είναι δεκάδες παιχνίδια μέσα. Να φτιάξει ένα κάστρο και διάφορα άλλα τέτοια. Αυτά. Συγγραφής και δημιουργίας του Χάρη Τσίμου. Με την παρουσίαση, αυτή την πολύ ενδιαφέρουσα παρουσίαση του Κώστα του Χριστοφορίδη, πήραμε μια ιδέα για το πόσες δυνατότητες έχουμε και πόσο ενδιαφέρουσα είναι τελικά η συλλογή και η επεξεργασία των τοπονημίων γενικότερα. Εγώ θα σας μιλήσω ως γλωσσολόγος σχετικά με την γλωσσολογική αποτύπωση και οπτική γωνία και για τον τρόπο που μπορεί ένας γλωσσολόγος να επεξεργαστεί αλλά και να προσεγγίσει το συγκεκριμένο υλικό. Το βιβλίο αυτό, το τοπονημικός χάρτης και η όλη προσπάθεια που έγινε και η συλλογή, η ταξινόμηση του τοπονημικού υλικού ανήκουν σε μια επιστήμη που ονομάζεται ονοματολογία, η οποία αποτελεί μέρος της γλωσσολογίας. Σύμφωνα λοιπόν με τον πατέρα της γλωσσολογίας στην Ελλάδα, τον Γεώργιο Χατζηδάκη, στις αρχές του 20ου αιώνα, τα τοπονύμια είναι άγραφες επιγραφές γεγλυμένες επί του εδάφους, χαραγμένες δηλαδή πάνω στο έδαφος. Με τη φράση αυτή, ο αείμνηστος μεγάλος Έλληνας γλωσσολόγος επισημαίνει αφενός την τεράστια σημασία που έχει η συγκέντρωση, η διάσωση και η μελέτη των τοπονυμίων και αφετέρου την άμεση συσχέτιση αυτών με επιστήμες όπως η γλωσσολογία ή η αρχαιολογία. Και αυτό διότι, όπως ο αρχαιολόγος φέρνει στο φως διασώζοντας για πάντα πολύτιμα ιστορικά και αρχαιολογικά ευρήματα, τα οποία μας δίνουν πληροφορίες για το πολιτισμικό επίπεδο και εν γέννη την ιστορία ενός λαού, έτσι και ο ονοματολόγος, διασώζοντας τα τοπονύμια μιας περιοχής, αντλεί και διαφυλάσσει για πάντα πολύτιμες πληροφορίες για την ιστορία, τη γλώσσα, τις θρησκευτικές πεπιθήσεις, τις καθημερινές συνήθειες, τα ήθη και έθιμα των κατοίκων διαμέσου των αιώνων. Και αυτό διότι, όπως και τα ευρήματα της αρχαιολογικής καπάνης, ο τρόπος κατονομασίας των περιοχών έχει την ιδιότητα να διατηρείται παρά τις αναμενόμενες μεγαλύτερες ή μικρότερες γεωλογικές, εθνολογικές, γλωσσολογικές, θρησκευτικές κτλ. Διαφορές, που στο διάβα των αιώνων είναι πιθανό να προκύψουν. Δηλαδή, ό,τι αλλαγές και αν γίνουν για διάφορους λόγους, πολιτικούς, γλωσσικούς ή οτιδήποτε άλλο, εθνικούς, καταληφθεί μια χώρα και χιλιαδιό, το έχουμε ζήσει πάρα πολλές φορές και ως έθνος, αλλά και ως σύμπλος, τα τοπονύμια δεν αλλάζουν και δεν μεταβάλλονται. Δηλαδή, για παράδειγμα, ξέρω εγώ, Αμπελόκηποι. Η Αμπελόκηποι είναι μια πολύ ωραία περιοχή της Αθήνας, η οποία ονομάζεται έτσι από τους φημισμένους κήπους με αμπέλια που υπήρχαν. Αυτή τη στιγμή, βέβαια, ένας επισκεπτόμενος στους Αμπελόκηπους δεν ξέρω κατά πόσο θα δει κήπους με αμπέλια. Τα αμπέλια περάσανε γιατί είναι λογικό με την πληθυσμιακή ανάπτυξη και τις αλλαγές που συνέβησαν σε κοινωνικό και όχι μόνο επίπεδο, αλλά το τοπονύμιο έχει μείνει για να θυμίζει πάντοτε ως φάρος τις ιδιαίτερες συνθήκες που επικρατούσαν στην περιοχή. Νέα Σμύρνη. Ήρθαν οι άνθρωποι πρόσφυγες από τη Σμύρνη, έδωσαν αυτό το όνομα σε αυτή την περιοχή. Ό,τι και να γίνει, οι κάτοικοι μπορεί να αλλάξουν, να φύγουν, να παντρευτούν, να έρθουν άλλοι, αλλά πάντοτε η Νέα Σμύρνη μένει ως τοπονύμιο για να θυμίζει αυτό το πράγμα. Και εύκολα μπορούμε να αντιληφθούμε πόση μεγάλη σημασία έχει η συλλογή τοπονυμίων για όλη την Ελλάδα και πόσο μάλλον για ένα νησί όπως είναι η Ήμβρος, με τις ιδιαιτερότητες αυτές. Υπό το πρίσμα λοιπόν, επισημαίνουμε εδώ πέρα αυτό, μπορεί κανείς εύκολα να αντιληφθεί την ανυπολόγιστη αξία που έχει η συγκέντρωση και η έκδοση των τοπονυμίων μιας οποιασδήποτε περιοχής σε μια εποχή μάλιστα που αφενός λόγω της παγκοσμιοποίησης
Και αφετέρου λόγω της μεγάλης τεχνολογικής ανάπτυξης, ο άνθρωπος έχει απομακρυνθεί σε μεγάλο βαθμό από την Ήπεθρο και έχει αποξενωθεί από τις παραδοσιακές του συνήθειες. Όταν μάλιστα αυτή η περιοχή είναι η Ήμβρος, με τις πολυάριθμες γνωστές ιδιαιτερότητες που τη συνοδεύουν, ένα τέτοιο έργο αποκτά χωρίς υπερβολή εθνική σημασία τόσο σε επίπεδο Ήμβρου αλλά και σε επίπεδο Ελλάδος. Είπε πιο πριν ο πρόεδρος, ο Πάρης ο Ασανάκης, ότι η Τουρκία είναι γνωστό από το 1964 και μετά με την πολιτική που έχει εφαρμόσει, μεταξύ άλλων προσπάθησε και πέτυχε, ας πούμε, τον εκτουρκισμό και των τοπονημίων. Το τελευταίο διάστημα, και νομίζω θα το βάλουμε στο προσεχές περιοδικό, σε μια μετάφραση της Βαλέριας, σε κάποιο τουρκικό άρθρο, φαίνεται και αποδεικνύεται ότι υπάρχει μια τάση στην τουρκική κοινωνία και ίσως σχετίζεται και με το Ήμρος του Νταβούτογλου, επανονομασίας των τοπονημίων, των ξένων τοπονημίων, των μη τουρκικών τοπονημίων, που είχαν αλλάξει, γιατί δεν αλλάξανε μόνο τα ελληνικά τοπονημία, αλλάξανε πάρα πολλά. Αλλάξανε κουρδικά, αλλάξανε αρμένικα, αλλάξανε εβραϊκά, αλλάξανε λαζικά τοπονήμια σε τουρκικά. Επαναφοράς αυτών των ξένων τοπονημίων στη γλώσσα από την οποία είχαν ξεκινήσει. Και ενδεχομένως σε όλη αυτή την κίνηση, ο τοπονημικός χάρτης να είναι και πολύτιμος βοηθός μας για να μπορέσουμε να διεκδικήσουμε ίσως κάποια πράγματα περαιτέρω και πάνω σε αυτό. Όλα τα παραπάνω αναλογιζόμενος, δεν μπορούσα παρά να αισθανθώ μεγάλη συγκίνηση και ικανοποίηση όταν πριν από 5 περίπου χρόνια οι συμπατριώτες μας από τη Θεσσαλονίκη και μέλη της εταιρείας μελέτης Ήμβρου και Τενέδου, κύριος Γιώργος Ξινός και Γιάννης Γιαννάκης, με ενημέρωσαν για την προσπάθεια συγγραφής του αναχείρας βιβλίου, ζητώντας μου να αναλάβω την γλωσσολογική του επιμέλεια, την οποία ασφαλώς αποδέχτηκα πρόθυμα με ενθουσιασμό. Μέσα από τη μελέτη των τοπονημίων μιας περιοχής και συγκεκριμένα αυτών της Ήμβρου, ο αναγνώστης γενικά και ο μελετητής ειδικότερα έχουν τη δυνατότητα να αντλήσουν μοναδικές πληροφορίες για μια τεράστια σειρά θεμάτων που σχετίζονται με τη γεωλογική, εδαφολογική σύσταση μιας περιοχής, την παρουσία συγκεκριμένων ειδών από τη χλωρίδα και την πανίδα, την τοπική ιστορία, τα ήθη έθιμα, τις αντιλήψεις, την ταυτότητα των κατοίκων κτλ. Κτλ. Σκέφτηκα για κάθε ένα από αυτά να βρω και να αποδελτιώσω συγκεκριμένα παραδείγματα έτσι ενδεικτικά από το βιβλίο και το είχα κάνει. Αλλά στη συνέχεια σκέφτηκα πάλι ότι ίσως αυτό φανεί λίγο ψεύτικο. Μπορεί δηλαδή κάποιος να θεωρήσει ότι έψαξε και βρήκε τα πιο καλά και πιο προσωπικά παραδείγματα και μας τα είπε. Έτσι νομίζω είναι καλύτερα να προσπαθήσω να διαβάσω ένα μέρος από μία-δύο συνεχόμενες σελίδες. Τις σελίδες, αν έχει κάποιος το βιβλίο, είναι σελίδες συγκεκριμένα 120-121. Είναι από το Σκηνούδι. Δεν κατάγομαι κιόλας από το Σκηνούδι. Και να δούμε κάποια συγκεκριμένα τοπονύμια και κάποιες πληροφορίες που έχουν, που δεν είναι κάποια τοπονύμια πάρα πολύ γνωστά. Να δούμε πόσο ενδιαφέρον είναι από διάφορες πλευρές. Και πώς τυχαία, ανοίγοντας κάποιος δύο σελίδες, έχει σχεδόν όλα αυτά τα πράγματα που σας προανέφερα μπροστά του. Για παράδειγμα, έχει διάφορα, λέει, γιατρού τα καβάκια. Αναφέρει διάφορα, λέει, το χάρτη στον οποίο βρίσκονται κτλ. Είναι τοποθεσία με λεύκες και ένα πισάκι. Το όνομα αναφέρεται στο γιατρό Βρούτζο που τα φύτεψε. Ο Βρούτζος δεν υπάρχει τώρα, αλλά τα φύτεψε και το όνομά του έχει μείνει για πάντα εκεί πέρα, για να μας θυμίζει ότι ήταν αυτός κάποτε εκεί που φύτεψε τα συγκεκριμένα καβάκια. Δεν ξέρω καν αν υπάρχουν τα καβάκια. Το πιο λογικό είναι ότι δεν υπάρχουν τα καβάκια, αλλά το όνομα έχει μείνει και του γιατρού που τα φύτεψε και του δέντρου. Αλλά ο γιατρός έτσι έμεινε ο γιατρός που έβαλε να τους πει. Η γιουφύρα. Είναι, λέει, ψηλό καμαρωτό γεφύρι στον δρόμο που οδηγούσε στα άλλα χωριά, στα κάτω χωριά, ως τις αρχές του 20ου αιώνα, όπου έγινε και ο αυτοκινητόδρομος. Παραμένει η γιουφύρα. Για να θυμίζει όλο αυτό. Γλινιάς. Είναι η δυτικότερη γειτονιά του Πέρα χωριού, που οφείλει το όνομά της στον πρώτο κάτοικό της. Πάλι δεν υπάρχει ο πρώτος κάτοικος και το όνομά του έχει μείνει. Γουρνόματρης. Γουρνόματρες και τα λοιπά είναι φλαγιά όπου υπήρχαν μάντρες γουρνιών. Όπου δεν υπάρχουν ούτε οι μάντρες, ούτε τα γουρνιά, ούτε τα γουρνιά.
Η γριά, επειδή βράχια που θυμίζουν γριά κτλ. Καβακιού του ποτάμ, επειδή υπήρχαν λεύκες κτλ. Καραμπότς αντίστοιχα, καρδαμίδα. Για την χλωρίδα και πανίδα που σας είχα πει. Καρδαμίδα, η ανατολική κορυφή του Μαδαρού, λέγεται έτσι γιατί στο διάσελο από που ξεκινά ο χύμαρος, φυτρώνει πολύ άγριο κάρδαμο. Και πάει λέγοντας. Αντίστοιχα, Μαδαρός. Έχει κι άλλα, έτσι. Μαδαρός, φαλακρός, επειδή πάνω δεν έχει βλάστηση, δεν έχει τίποτα και τον είπανε Μαδαρό. Μνημόρι. Του μνημόρι είναι χώρος θρυλούμενων μνημάτων πειρατών. Μνήματα. Και το είπανε μνημόρι, μνημούρι, μνήμα. Παλιάβουλου. Πλαγιά όπου παλιά υπήρχαν αμπέλια. Παλιάβουλου. Παλιόκαστρου επίσης, τυξνού ημίλους. Δεν ξέρω αν έχει καμιά σχέση με τον τέτοιο. Παλιός χειροκίνητος λαδόπουλος στην περιοχή εκείνη. Και τα λοιπά και τα λοιπά. Βλέπετε δηλαδή, είναι δύο σελίδες. Εντάξει, επέλεξα να είναι δύο σελίδες που να έχει έτσι αρκετά τέτοια, αλλά δεν το έψαξα και πάρα πολύ. Σε όποιες σελίδες και να επέλεγα, υπάρχουν πάρα πολλές τέτοιες πληροφορίες και ακόμα πιο έτσι εντυπωσιακές ίσως. Πέρα από τις παραπάνω πληροφορίες, που σε μεγαλύτερο ή μικρότερο βαθμό υπάρχουν στις περισσότερες τοπονημικές συλλογές, τοπονημικά λεξικά υπάρχουν γενικότερα, εκδίδονται και η ονοματολογία είναι μια επιστήμη που έχει αρχίσει και ανθίζει και στη χώρα μας. Στο εξωτερικό είναι από πολλές δεκαετίες. Στη χώρα μας τα τελευταία χρόνια. Το κυριότερο πλεονέκτημα του συγκεκριμένου βιβλίου, που παράλληλα αποτελεί και την ειδοποιώ διαφορά που το διακρίνει και το κάνει να ξεχωρίζει από άλλα αντίστοιχα έργα, είναι το διπλό του περιεχόμενο. Συγκεκριμένα, η Συντακτική Επιτροπή δεν περιορίστηκε στην απλή αναφορά κατά αλφαβητική, για παράδειγμα, σειρά των ιμβριακών τοπονημίων και στην παράθεση ορισμένων γεωγραφικών και ιστορικών πληροφοριών. Δεν θα μπορούσε να πει Μαδαρός, άλλο κάτι τελεία, είναι ένα βουνό που βρίσκεται στο Σχοινούδι και δεν έχει πάνω-πάνω. Δεν περιορίστηκε μόνο σε αυτό, στο μη εκεί, αλλά συνειδητοποίησε πολύ σωστά την ανάγκη οπτικής αποτύπωσής τους πάνω στους πολυάριθμους γεωφυσικούς χάρτες διαφόρων υποπεριοχών της Ήμβρου που υπάρχουν στις πρώτες 50 περίπου σελίδες. Με τον τρόπο αυτό, ο αναγνώστης, ο οποίος είτε δεν σχετίζεται με την Ήμβρο, είτε ανήκοντας στις νεότερες γενιές, δυσκολεύεται να παρακολουθήσει την ακριβή θέση των τοπονημίων μόνο μέσα από περιγραφικές πληροφορίες, έχει τη δυνατότητα να περιηγηθεί με σχετική ακρίβεια στα 2.500 περίπου τοπονύμια. Δηλαδή κάποιος ο οποίος δεν είναι Ήμβριος ή είναι ένα παιδί το οποίο δεν έχει ζήσει στην Ήμβρο. Δεν μπορεί μέσα από την απλή περιγραφή ότι αυτό βρίσκεται βορειοδυτικά του τάδε πλατάνου ή το τάδε ακροτήρι είναι νοτιοδυτικά εκείνου του πηγαδιού και οτιδήποτε άλλο. Είναι εξαιρετικά δύσκολο να το καταλάβει και να το προσεγγίσει. Μπορεί πολύ εύκολα να δει πώς ονομάζεται, να πάρει κάποιες πληροφορίες λαογραφικές ή οτιδήποτε άλλο και να πάει στον αντίστοιχο χάρτη να δει την Πινέζα και να δει πού ακριβώς βρίσκεται και ποιες είναι οι όμορες περιοχές. Πράγμα που είναι εξαιρετικά σημαντικό και είναι πρωτότυπο προσωπικά. Από όσες συλλογές τοπονημίων, δεκάδες συλλογές τοπονημίων γνωρίζω και υπάρχουν, δεν έχω δει κάτι ανάλογο. Είναι το πρώτο βιβλίο το οποίο έχει τόσους πολλούς χάρτες και μάλιστα όλα αυτά τα 2.500 σχεδόν τοπονύμια έχουν καταφέρει με την μεγαλύτερη δυνατή ακρίβεια θα μπορούσαν να τα αποτυπώσουν σε αυτούς τους χάρτες. Προσωπικά θα ήθελα να συγχαρώ την Συντακτική Επιτροπή, τον κύριο Ξινό και στο πρόσωπό του την Εταιρεία Μελέτης αλλά και γενικότερα την Τετραμερή, αν δεν κάνω λάθος, Συντακτική Επιτροπή, που άρχισε να τους ευχαριστήσουμε όλοι ως Ήμβροι, που συνειδητοποίησαν την ανάγκη διάσωσης αυτών των τοπονημίων, που ανέλαβαν και έφεραν εις πέρα σε αυτό το τεράστιο έργο, γιατί είναι ένα εξαιρετικά δύσκολο έργο. Πολλοί ίσως πούνε ότι 10 χρόνια είναι πολλά. Δεν είναι καθόλου πολλά, θα μπορούσαν να ήταν πολύ πιο γρήγορα, εάν έλειπαν οι χάρτες. Επίσης, ένα άλλο πρόβλημα είναι όταν έχεις να συνεννοηθείς με πολλούς ανθρώπους χωρίς να παρεξηγηθείς και συγχρόνως να βγει και έργο και μάλιστα όταν οι άνθρωποι αυτοί δεν είναι ειδικευμένοι
ούτε να κάνουν συλλογή πρωτογενούς υλικού, ούτε να επεξεργάζονται τέτοια πράγματα, ηλεκτρονικά ή οτιδήποτε άλλο, αλλά το κάνουν από αγάπη και από μεράκι στον τόπο τους και από πίστη στο αποτέλεσμα στο οποίο πρόκειται να βγει. Είναι εξαιρετικά δύσκολο να έρθει εις πέρας και αίσια έκβαση να έχει ένα τέτοιο εγχείρημα. Θα ήταν ευχής έργο το συγκεκριμένο βιβλίο να μην αποτελέσει το τέρμα, αλλά να αποτελέσει την αφετηρία και για τη συμπλήρωσή του, γιατί ασφαλώς, όπως είπε και ο Κώστας, υπάρχουν πάρα πολλά τοπονύμια ακόμα, είναι σίγουρο ότι υπάρχουν που δεν έχουν καταγραφεί. Είναι ένα βιβλίο αναφοράς, ακόμα και στο λεξικό, ήδη βρίσκω και συνεχίζω να βρίσκω και να καταγράφω και άλλες λέξεις οι οποίες δεν υπάρχουν. Έτσι γίνεται με όλα τα βιβλία αναφοράς, γιατί το συγκεκριμένο βιβλίο είναι βιβλίο αναφοράς και όπως ο Γιώργος Οξυνός σε μια παλιότερη εκδήλωση είχε πει για το λεξικό μου ότι αποτελεί αναπόσπαστο βοήθημα για οποιονδήποτε ασχολείται με το γλωσσικό ιδίωμα της Ήμβρου, και εγώ του ανταποδίδω ότι το συγκεκριμένο βιβλίο είναι ασφαλώς αναπόσπαστο συμπλήρωμα, βοήθημα σε οποιονδήποτε θέλει άμεσα ή έμεσα να ασχοληθεί με τα τοπονύμια και γενικότερα με τα κύρια ονόματα της Ήμβρου. Τον ευχαριστούμε πολύ, τους ευχαριστούμε, τους συγχαίρουμε και να είναι πάντα καλά. Σας ευχαριστώ. Τοπονύμια 2.428, σημειωμένα σε 36 χάρτες, χαρακτηρισμένα και τεκμηριωμένα σε 98 πίνακες, βιβλιογραφημένα σε 2 σελίδες και αλφαβητικά προσχεδιασμένα σε 8 σελίδες. Αυτές είναι οι σελίδες 2 και 3. Είναι το βέρσο δηλαδή του ψευδότιτλου, όπου αναφέρεται η δωρεά του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος και ο κολοφόνος του βιβλίου, δηλαδή ο τίτλος του, ο εκδότης του, το ISBN και το copyright. Και στην επόμενη σελίδα, στην 3 δηλαδή, ήταν ο τίτλος. Εδώ είναι το μήνυμα του Πατριάρχη στη σελίδα 5, το οποίο αναφερθήκαμε προηγουμένως. Στη συνέχεια, στην σελίδα 6, έχουμε τη σύνδεση του Διοικητικού Συμβουλίου και της Συντακτικής Επιτροπής και αρχίζει ο πρόλογος, ο οποίος περιέχει περίπου αυτά που σας είπα ήδη προηγουμένως. Στην σελίδα 8 συνεχίζει ο πρόλογος και στη σελίδα 9 είναι το εισαγωγικό σημείο της Συντακτικής Επιτροπής που περιλαμβάνει εν περιλήψη πράγματα τα οποία θα ακούσετε στη συνέχεια. Ο πρώτος χάρτης που βλέπουμε είναι δισέλιδος, είναι στη σελίδα 10 και 11 και είναι ένας γενικός χάρτης της Ήμβρου με ένα υπόμνημα στο οποίο γράφονται ορισμένα σημεία που υπάρχουν, αρχαιολογικοί τόποι, λιμάνια κλπ. Και είναι ένας χάρτης σε πρώτο επίπεδο των κυριότερων τοπονυμίων. Αμέσως μετά αρχίζουν οι χάρτες ανά κοινοτική περιοχή. Στην αρχή κάθε κοινοτικής περιοχής υπάρχει στο βέρσο το όνομα της κοινοτικής περιοχής και στην σελίδα 15, στην καλή σελίδα όπως λέμε, εμφανίζεται ένας γενικός χάρτης της κοινοτικής περιοχής με σημειωμένα με τα ονόματα, τοπονύμια, τα οποία είναι ένα επίπεδο ακόμη πιο πάνω από το γενικό χάρτη. Και πάμε παρακάτω. Παρακάτω αρχίζουν οι σελίδες
αναυποπεριοχή. Οι σελίδες αναυποπεριοχή, όπως εδώ στη 16 και 17 του Πτυχαίους, έτσι έχουν πάνω ένα αριθμό και ένα γράμμα. Το γράμμα συμβολίζει το αρχικό του χωριού και ο αριθμός είναι ο αριθμός του χάρτη. Γάμα 1, γάμα 2. Και εδώ πλέον, στους αναυποπεριοχή χάρτες, η αναγραφή των πολυμίων με ονόματα είναι πάρα πολύ αραιή και μονάχα για πολύ σημαντικά τα πολυμία. Τα υπόλοιπα είναι σημειωμένα, όπως βλέπετε, με αριθμούς. Πάμε. Εδώ, τώρα πάμε στις σελίδες, οι οποίες είναι στο τέλος του βιβλίου, δηλαδή μετά την 56 σελίδα, όπου πάλι αναφέρονται η υποπεριοχή, η κοινοτική περιοχή με κεφαλαία, η υποπεριοχή, ένας γενικός... μήπως αυτό φτάνει μέχρι εκεί. Μ' ακούτε έτσι που τα λέω. Ναι. Λοιπόν, γράφεται η υποπεριοχή, η κοινοτική υποπεριοχή, Άγιος Κήρυγος. Στη συνέχεια, μια γενική περιγραφή της υποπεριοχής, ο Κάναβος παραπέμπει το τοπονύμιο, ο αριθμός του τοπονυμίου, το όνομα στο ιδίωμα της Ήμβρου, το τοπονύμιο στη Νέα Ελληνική και η περιγραφή και τα χαρακτηριστικά του τοπονυμίου. Πάμε, Κώστα. Αυτό ήταν στο γλυκί. Ένα δεύτερο παράδειγμα είναι η Παναγία, πάλι όπως είπαμε, η κοινοτική περιοχή με το γενικό της χάρτη. Η κοινοτική περιοχή. Δεν είναι, ακούγομαι. Με ακούνε. Με ακούνε, νομίζω. Δεν με ακούτε. Λοιπόν, πάλι η γενική περιοχή, να πάμε παρακάτω, Κώστα. Τα έχω από δύο φορές για να εμπεδώνονται καλύτερα. Έχουμε κοινοτική περιοχή Παναγία, χάρτες υποπεριοχών Κέφαλος, Σιαμέσα, Αγλυσίδη, συναντά ο Κάμος, Πουναρίσια, Κόκκινα. Παναγία 3 ο ένας, Παναγία 4 ο άλλος, Πουναρίσια, Κόκκινα, Παναγία 3, Κέφαλος, Σιαμέσα, Αγλυσίδη κλπ. Με τον ίδιο τρόπο ξαναπάμε στους πίσω χάρτες μετά την 56 σελίδα και βρίσκουμε τις αναλογίες Παναγία κλπ. Και από εκεί και πέρα αρχίζουμε και ψάχνουμε τους χάρτες. Θα πούμε πώς. Όπως βλέπετε και στο Γλυκί και στην Παναγία, τόσο οι χάρτες όσο και οι κατάλογοι στις άκρες τους έχουν το ίδιο χρώμα. Αυτό έγινε για να υπάρχει ένας ακόμη ευκολότερος συμπληκτηριασμός, τον οποίο θα σας πω στη συνέχεια. Προχωρούμε. Λοιπόν, αυτά τα χρώματα, όταν γυρίσει κανείς τα φύλλα, βλέπει τις χρωματικές αναλλαγές. Πράσινο, σκηνούδι, από το τέλος. Πράσινο σκηνούδι τελευταίο εδώ. Είναι οι χάρτες του σκηνουδιού από το τέλος. Μπορντό στην αρχή, είναι οι χάρτες του Ευλαμπίου. Μπορντό στο δεύτερο, είναι οι κατάλογοι του Ευλαμπίου. Δηλαδή μπορεί κανείς και έτσι, χωρίς να κουραστεί, να γυρίζει φύλλα, να πάει πολύ γρήγορα εκεί που θέλει. Για αυτό σε μεγέθυνση για να φαίνεται κανένα. Ας πάμε όμως στην ουσία. Αναζήτηση από χάρτη. Έχουμε ανοιγμένο ένα χάρτη. Εδώ έχουμε ανοιγμένο ένα χάρτη που, στον οποίο βλέπουμε ένα ακροτήριο. Και λέμε, ρε παιδί μου, τι ακροτήριο να είναι αυτό. Έχει και ένα σημείο αρχαιοτύπωρο. Για να δούμε. Είναι το σημείο 1047. Πού βρίσκεται? Στον Κάναβο D5. Σε ποιο χάρτη? Στον σίγμα 1. Τι γράφει ο χάρτης αυτός? Υποπεριοχή Αφόπου Πύργους. Για να πάμε στο σχοινούδι στις πράσινες σελίδες πίσω να δούμε. Πάμε στις σελίδες πίσω και ψάχνουμε να βρούμε σχοινούδι υποπεριοχή Πύργους. Στη σελίδα 114. Σε ποιο χάρτη? Στον σίγμα 1. Χάρτη σίγμα 1. Σε ποιο κάναβο? Στον D5.
Ποιο σημείο? Το 1047. Το 1047. Τι μας λέει? Αγιανάνα, στο τοπικό ιδίωμα, Αγία Άννα στην κοινή ελληνική, και λέει περιγραφή και χαρακτηριστικά. Ναό στην κορυφή του ακροτηρίου του πύργου, που απολωτριώθηκε μαζί με ολόκληρο τον οικισμό το 1965, είχε ανεγερθεί από το Λίμνιο Αιγυπτιώδη Σερ Τζον Αντωνιάδη το 1860, εκτός του κυρίου ναού διέθετε και πολλά κελιά κλπ. Και στη συνέχεια λέει Ζαφυριάδης, Καλατζής, Ξινός, Παπαγεωργίου, Ξινός, Κυψή. Που είναι η βιβλιογραφία, όπου κανείς θα ήθελε να δει περισσότερα για τον πύργο. Και πάει στη βιβλιογραφία και βρίσκει Ζαφυριάδης Αλέξανδρος, το φοβερό πανηγύρι, Καλατζής Χρυσόστομος, Μητροπολίτης Σμύρων, οι εκκλησίες και τα εξοπλίσεις και τα σύμβρου, Ξινός Γιώργος, ο πύργος του Σκηνοδιού και λοιπά, Παπαγεωργίου Σόφη, Σύλλογος προς διάδοση των ελληνικών βιβλίων, Χύψη Ξινός Κρανίου Τόπου. Ας το ξαναδούμε πάλι αυτό βιαστικά στον Άγιο Θόδωρο. Είμαστε στη σελίδα 37, έχουμε την υποπεριοχή Βόλια του Λαβρέντη Καλαμαράδος. Και βλέπουμε ένα σημείο, ενώ η υποπεριοχή είναι αυτή, βλέπουμε ένα σημείο ξεχωμένο. Άρα, παιδί μου, γιατί να είναι ξεχωμένο αυτό το σημείο, για να δούμε. Έτσι. Το σημείο αυτό, συγγνώμη, το σημείο αυτό είναι το 725 στο γάμο σε 3, στο χάρτη θ3. Για να πάμε να δούμε αυτό το χάρτη. Και πάμε στις σελίδες που έχουν στην άκρη το κόκκινο. Ψάχνουμε και βρίσκουμε. Υποπεριοχή Βόλια, ναι, χάρτης θ3, κάναβο σε 3, αριθμός 725 και λέει γραμματικού Ιράχη ή γραμματικού Ιράχη. Άρα ήταν μια κορυφή η οποία ήταν απομονωμένη από τον υπόλοιπο οικισμό. Πάμε τώρα σε διαφορετική έβριση. Αναζήτηση από κατάλογο. Ανοίγουμε ένα κατάλογο στο Ευλάβη και διαβάζουμε. Περιοχή του Άρχοντα Βαρνάβα, εντάνια, χωράφια κλπ. Δυτικά της Σκήτης του Κατσούλη το ποταμός κλπ. Και, και παρακάτω Ζαφυριάδες και ο Βαρνάβας συνδέεται με γεγονότα που συνέβησαν την εποχή διαμάχης ενωτικών και ανθενωτικών. Μπρέθλες. Του Βαρνάβα. Πού να είναι αυτό του Βαρνάβα? Ψάχνεις και βλέπεις ότι είναι στο σημείο 318, στο β3, στο χάρτη ε2. Και πας στο χάρτη ε2, ψάχνεις και βρίσκεις το σημείο. Και ξέρεις που είναι του Βαρνάβα. Και πας στο Ζαφυριάδη, στο Ζεγίνι, που οι οποίοι βιβλιογραφούν τα εκείνη. Στη σελίδα 133. Τον ίδιο τρόπο, ανοίγουμε το κάστρο και βλέπουμε. Αγιάννη ο Μυρσινιώτης, λέει. Βρίσκεται στη βορειοανατολική πλευρά του βουνού, σε περιοχή με πολλές μυρσίνες, μυρτιές, γινόταν πανηβριακό πανηγύρι, ανακαινίστηκε τον Ιούνιο το 2011. Έγιναν τα θηρανίξια παρουσία του Οικουμενικού Πατριάρχη. Και μετά τη βιβλιογραφία. Έτσι, ποιο είναι αυτό που πήγε ο Πατριάρχης? Πού είναι αυτό το εξοπλίσιο που πήγε ο Πατριάρχης και έκανε τα θηρανίξια? Είναι στο σημείο 2708, στο ΣΕ3, στο χάρτη K1. Και πάνε. Στο χάρτη K1. K1. Υποπεριοχή Κάστρο. Κάναβος σε 2. Σε 2, συγγνώμη. Σε 2. Να, εδώ είναι το εξοπλίσιο. 2708. Πάμε παρακάτω. Η βιβλιογραφία την οποία μας παραπέμπει. Να μην κάνουμε πολύ για μισές, γιατί σας κουράσαμε πολύ. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Εντάξει. Α, ναι, ναι, εδώ. Τελειώσαμε με δύο τρόπους χρήσης. Και πάμε σε ένα τρίτο τρόπο χρήσης. Όχι. Συνέχισε να το πω. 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 Να το πω.
πάμε στο τελευταίο τρόπο χρήσης. Ακούμε τώρα αυτούς τους Αγριανούς λένε το μορτάρι και το μορτάρι και το μορτάρι και το μορτάρι. Παιδί, τι είναι αυτό το μορτάρι. Πιάνουμε το ορθοποιητικό εκρατήριο και βρίσκουμε το μορτάρι, σελίδα 99, 100, 102. Άντε να πάμε να δούμε τις σελίδες 199, 100 και 102. Πάμε στη σελίδα 99. Λέμε, υποπεριοχή. Διαβάζουμε ό,τι σέγεται και βρίσκουμε στην υποπεριοχή Ιβρόσκια που λέει πλησιάζοντας στην περιοχή Μορτάρι, δηλαδή μια γενική περιγραφή χωρίς ιδιαίτερη σημασία. Να δούμε τη σελίδα 100. Πάμε στη σελίδα 100 και διαβάζουμε. Βρίσκουμε το Μορτάρι να είναι στο Β2, 1630 και να λέει πυκνώθηκε η κοιλάδα με βλάστηση που διασχίζει ο Γρυπάτος ποταμός παλαιότερα με ελαιώνες και λιγοστές αγρικίες που καταλήγει σήμερα στον ομώνυμο κόρπο. Το όνομά του προέρχεται από το λατινικό terra morta, morto, γη των νεκρών. Αλλά έχουμε και άλλη μία σελίδα για το μορτάρι. Να πάμε να δούμε τι λέει η άλλη σελίδα. Ψάχνοντας την άλλη σελίδα, βρίσκουμε ότι υπάρχει μία σαρκοφάγος φραξιτεμένη σε βράχο, η οποία λέγεται, η οποία σχετίζεται με το μορτάρι και η οποία λέγεται Σουντούκα. Πού βρίσκεται αυτή, 1572 Β2. Για να πάμε τώρα στο χάρτη, να δούμε πού είναι αυτά. Και ψάχνουμε στο χάρτη B, στον κάναβο Β2 και στο χημείο 1670 που είναι το μορτάρι. Και το 1572 που είναι Σουντούκα και βλέπουμε ότι αυτά τα πράγματα πράγματι είναι πολύ κοντά. Συνεχίζουμε. Ακούμε και από τους χιονοδιώτες, ακούν τώρα οι καστερνοί περίπου από τους χιονοδιώτες το παλιόκαστο και το παλιόκαστο και το παλιόκαστο, ενώ αυτοί ξέρουν το χάστο. Ποιο είναι αυτό το παλιόκαστο? Ανοίγουμε και βρίσκουμε ότι το παλιόκαστο συναντιέται στις σελίδες 119, 121, 126. Και λέμε, δεν πάμε να δούμε. Και πάμε στην 119, ψάχνουμε και βρίσκουμε από την περιγραφή παλιόκαστρο, ερυπωμένος ναίσκος μέσα, μέσα στο φρούριο. Άι Δημήτρης, 785 στο D3, στο χάρτη 4. Ας πάμε να δούμε στην επόμενη σελίδα. Πάμε στην επόμενη σελίδα και λέμε. Τα ερείπια βρίσκουμε παλιόκαστρο και λέει τα ερείπια του Βυζαντινού κάστρου στην βραχώδη περιοχή του Κονικού Βουνού κλπ. Και μια πολύ μεγάλη βιβλιογραφία. Λέμε να πάμε να δούμε πού βρίσκεσαι αυτό το πράγμα. Προχωράμε. Πάμε, ψάχνουμε στο χάρτη σίγμα 4, στον κάναβο D3, στο σημείο 785, είναι το παλιόκαστρο. Και το σημείο 855, ο ναός του Αγίου Δημητρίου μέσα στο παλιόκαστρο. Αλλά είχαμε και μια άλλη σελίδα που δεν την είδαμε, για να τη δούμε. Είναι σε άλλη περιοχή, όμως λέει βρίσκει στο πάνω καλάμι, κοντά στο νεό της μεταμόρφωσης, ίδνης παλιάς δεξαμενής, θρυλούνται ως έξοδος σύραγγος που οδηγούσε από το φρούριο παλιόκαστρο στην Βρύση για την προμήθεια νερού σε περίοδους πολιορκίες. Και πάμε να δούμε πού είναι αυτή η τριωματική. Είναι λέει το 669 στον κάναβο Α3 στο χάρτη Σ5. Πάμε να το βρίσκουμε. Πάμε, ψάχνουμε, βρίσκουμε όρος παλιόκαστρο γιατί είναι σημαντική κορυφή. Και βρίσκουμε και τον Τζουμαλί την Βρύση και λέμε, γεια σας τώρα, τόσο εδώ το παλιό καστρο εκεί του Τζουμαλί Βρύση και πάμε στο Google και βρίσκουμε τα σημεία και λέμε, δεν μετράμε και την απόσταση μια και είμαστε στο Google. Και μετράμε και βρίσκουμε ότι είναι 900 μέτρα από το παλιό καστρο μέχρι τη Βρύση. Και λες τώρα εσύ, θρύλωση. Και μετά σκέφτεσαι και λες, όταν μετά τα ευρήματα που βρέθηκαν στην Κωνσταντινούπολη να είναι σκαμμένοι ολόκληροι από κάτω και να επικοινωνούν χιλιόμετρα,
Λες και εκεί να υπήρχε τίποτα. Κάνεις μια υπόθεση. Και πάμε στη βιβλιογραφία και βρίσκουμε την μια επιφανειακή εργασία που έγινε το 1999 τον Ρόμπερτ Ρόσεντερχάουτ και τον Βίρτιν Χέντ, τον Πυρί Ρεΐς και λοιπά, που αναφέρουν όλοι την παλιότητα. Αυτή είναι η χρήση του χάρτη, του πολεμικού χάρτη της Ευρώπης. Και με αυτόν τον τρόπο εύχομαι όσοι το πάρουν να τους φανεί χρήσιμος. Όπως και στο Σύλλογο Ιδρύων Αθηνών. Αλλά εδώ είναι κάποιοι συνεργάτες, πολύ μικροί και τους οποίους θέλω να βοηθήσω. Θέλω να δώσω από ένα αντίτυπο. Είναι ο Στράτος Ρεβίτης. Αν δεν βρίσκεται εδώ, θα παρακαλώ έρθω στο Σύλλογο να το δώσει. Να πάτε στο Υπουργείο Παιδείας. Σε κάποιο Υπουργείο να πάτε χρήματα αυτά. Στον κύριο Βασίλη Γιάντα. Πάρα πολύ.